χαίρομαι που σας καλωσορίζω στο κανάλι. Παρακαλώ, εγγραφείτε στο κανάλι μας, χρειαζόμαστε πολύ την υποστήριξή σας. Σας εύχομαι καλή ακρόαση. Η Γιάννα Μερκουρίεβα δεν φώναζε ποτέ. Δεν ήταν αδυναμία, ήταν επιλογή. Σε 32 χρόνια ζωής είχε εμπεδώσει έναν κανόνα. Όποιος φωνάζει, χάνει το μυαλό του, τα επιχειρήματά του, τη θέση του. Η Γιάννα προτιμούσε να σκέφτεται, να παρατηρεί. Να προσθέτει αριθμούς στο μυαλό της πιο γρήγορα όσο ο συνομιλητής προλάβαινε να τελειώσει την πρόταση. Ακριβώς αυτό το χαρακτηριστικό ήταν που κάποτε τράβηξε τον Βίκτορ προς το μέρος της. «Έχεις μυαλό σαν οικονομικός διευθυντής», της είπε στο τρίτο ραντεβού, και τότε η Γιάννα γέλασε, γιατί δούλευε λογίστρια σε μια μικρή εταιρεία και οικονομική διευθύντρια δεν ήταν. Αλλά δεν περιφρονούσε την κολακεία. Ο Βίκτορ ήξερε να λέει τις σωστές λέξεις στη σωστή στιγμή. Ήξερε να κρατά παύση. Και την κοιτούσε έτσι, σαν να μην υπήρχε κανείς άλλος στο δωμάτιο, μόνο εκείνη και εκείνος. Και αυτό το βλέμμα άξιζε οποιαδήποτε λόγια. Γαμαγιώτα, αυτό ακριβώς τον παντρεύτηκε. Όχι για τα χρήματα ή το κύρος, αλλά για την αίσθηση ότι δίπλα του γινόταν μια άλλη εκδοχή του εαυτού της. Πιο σίγουρη, πιο προστατευμένη. Και πιο αληθινή. Πέρασαν 9 χρόνια από τότε. 9 χρόνια γάμου, ο γιος Πλάτωνας, ένα 7χρονο αγόρι με τη γραμμή των ζυγωματικών του πατέρα και τη συνήθεια της μητέρας να σωπαίνει όταν σκέφτεται. Ένα μεγάλο σπίτι στα προάστια, διόροφο, με ευρύχωρο σαλόνι και κήπο, που τον φύτεψαν μαζί τον πρώτο χρόνο του γάμου. Τότε η Γιάννα γελούσε με το ότι ο Βίκτορ δεν ήξερε να κρατά το φτιάρι. Εκείνος θύμωνε, αλλά γελούσε και αυτός. Εκείνα τα χρόνια ήξερε να γελά. Ύστερα κάτι άρχισε να αλλάζει. Όχι απότομα, ομαλά, όπως αλλάζει ο φωτισμός σε ένα δωμάτιο όταν ο ήλιος μπαίνει πίσω από τα σύννεφα. Δεν το προσέχεις μέχρι να καταλάβεις ότι έχει ήδη σκοτεινιάσει. Ο Βίκτορ ήταν 45. Επιχειρηματίας με 3 υποκαταστήματα της εταιρείας, ξεχωριστά γραφεία και ένα τηλέφωνο, το οποίο δεν άφηνε ποτέ να φορτίζει στο κοινό δωμάτιο. Η Γιάννα το έβλεπε αυτό. Παρατηρούσε και ότι τα επαγγελματικά ταξίδια έγιναν πιο μακρά, οι εξηγήσεις πιο σύντομες, και το βλέμμα με το οποίο κάποτε την κοιτούσε είχε χαθεί κάπου, σαν να το δίπλωσαν προσεκτικά και το έβαλαν σε ένα σιρτάρι που δεν ανοίγει πια. Αλλά η Γιάννα σιωπούσε. Γιατί ήξερε, υπάρχουν πράγματα που δεν αξίζει να τα ελέγξεις, όσο δεν είσαι έτοιμη να δεχτείς την απάντηση. Και εκείνη με τίποτα δεν ήταν έτοιμη. Το βράδυ της Παρασκευής, όταν ο Πλάτωνας ήδη κοιμόταν και ο Βίκτορ καθόταν στο γραφείο του με κλειστή την πόρτα, όπως έκανε κάθε βράδυ τους τελευταίους 6 μήνες, η Γιάννα έπλαινε τα πιάτα και σκεφτόταν ότι αύριο πρέπει να αγοράσει καινούριες κουρτίνες για το παιδικό δωμάτιο. Ο Πλάτωνας ζητούσε εδώ και καιρό πιο σκούρες, για να μην ξυπνά το πρωί από το φως. Η σκέψη ήταν συνηθισμένη, καθημερινή, τίποτα το αξιοσημείωτο. Ακριβώς με τέτοιες σκέψεις γεμίζει η μέση κάθε ζωής, μικρές, σπιτικές, καθόλου ηρωικές. Το πρωί του Σαββάτου ο Βίκτορ κατέβηκε για πρωινό και, χωρίς να αποσπαστεί από το τηλέφωνο, είπε με επίπεδη φωνή, με εκείνη τη φωνή που ανακοινώνουν αλλαγή προμηθευτή ή μεταφορά συνάντησης. «Η Λίνδια δεν έρχεται πια σε μας». Την απέλυσα. Η Γιάννα ακούμπησε το φλιτζάνι στο τραπέζι αργά, για να μην χτυπήσει. Πότε? Χθες. Βελτιστοποίηση εξόδων. Δεν υπάρχει λόγος να πληρώνεις, αν μπορείς να τα καταφέρεις. Η Λίνδια Σάβινα δούλευε σε αυτούς 3 χρόνια. 60 χρονών, μικρόσωμη, περιποιημένη, με κοντά μαλλιά, στο χρώμα του αλατιού με πιπέρι και με τα χείλη μόνιμα σφιγμένα. Όχι λόγω χαρακτήρα, απλώς έτσι ήταν η έκφραση του προσώπου της. Εκτελούσε τα καθήκοντά της σιωπηλά και καλά. Σκούπιζε τα σοβατεπιά με βρεγμένο πανί, δεν άγγιζε ποτέ τα χαρτιά πάνω στα γραφεία, δεν έκανε περιττές ερωτήσεις. Η Γιάννα τη σεβόταν ακριβώς γαμαγιώτα, αυτό, για την ικανότητά της να μην χώνεται εκεί που δεν την καλούσαν. Σπάνια ποιότητα. «Θα μπορούσες να με είχες προειδοποιήσει εκ των προτέρων», είπε η Γιάννα. «Έστω από ευγένεια. 3 χρόνια δούλεψε στο σπίτι μας». «Είναι δική μου απόφαση», απάντησε ο Βίκτορ και κύλησε τη σελίδα στο τηλέφωνο. Ο διάλογος είχε τελειώσει. Έτσι τελείωναν πάντα οι συζητήσεις τους τα τελευταία 2 χρόνια, όχι με καυγά, όχι με χτυπήματα πορτών,
αλλά απλώς με μια σιωπή, μέσα στην οποία ο Βίκτορ έμπαινε σαν σε καβούκι. Η Γιάννα είχε μάθει εδώ και καιρό να μην χτυπά αυτή την πανοπλία με τις γροθιές. Μάταιο. Την Κυριακή το πρωί η Γιάννα καθάριζε μόνη της. Ο Πλάτωνας είχε πάει στη γιαγιά, τη μητέρα της Γιάννας, που έμενε στη διπλανή περιοχή και έπαιρνε τον εγγονό κάθε Σαββατοκύριακο για διανυκτέρευση. Ο Βίκτορ έφυγε από το πρωί για δουλειές, χωρίς να διευκρινίσει ποιες. Τον τελευταίο καιρό δεν εξηγούσε ποτέ, απλώς έλεγε «για δουλειές» και έκλεινε πίσω του την εξώπορτα με την ίδια αδιαφορία με την οποία έκλεινε και το θέμα της συζήτησης. Η Γιάννα άρχισε από την κουζίνα, μετά πέρασε από το σαλόνι, σκούπισε τα ράφια, τακτοποίησε στο βάζο, σάρωσε. Μετά ανέβηκε στον δεύτερο όροφο. Το γραφείο του Βίκτορ ήταν κλειστό, αλλά όχι κλειδωμένο. Άνοιξε την πόρτα και αμέσως ένιωσε τη μυρωδιά. Εκείνη τη συγκεκριμένη μυρωδιά ακριβού αρώματος, καπνού και χαρτιού, που πάντα τη συνέδεε με τον άντρα της. Ο Βίκτορ κάπνιζε σπάνια, αλλά που και που επέτρεπε στον εαυτό του πουρα ακριβώς εδώ, στο γραφείο, με ανοιχτό το παράθυρο. Η Γιάννα πήρε το πανί και πέρασε το περβάζι. Μετά τα ράφια των βιβλίων, εκεί υπήρχαν κυρίως επιχειρηματικά βιβλία και μερικοί τόμοι σοβιετικής κλασικής λογοτεχνίας, που ο Βίκτορ δεν διάβαζε ποτέ, αλλά τα κρατούσε για το Θεαθήνε. Έπειτα έσκυψε για να σκουπίσει το κάτω ράφι. Εκεί υπήρχαν φάκελοι με σκούρα εξώφυλλα. Και με την άκρη του ματιού της είδε κάτι λευκό κάτω από το τραπεζάκι περιοδικών δίπλα στον τοίχο. Ένα χάρτινο ορθογώνιο, διπλωμένο στα 4. Κοιτόταν έτσι, σαν να το έκρυψαν βιαστικά, το έχωσαν κάτω από το πόδι του τραπεζιού και έφυγαν. Η Γιάννα το πήρε με 2 δάχτυλα. Το ξεδίπλωσε. Ο γραφικός χαρακτήρας ήταν άγνωστος, μεγάλος, ελαφρά τρεμάμενος, όπως γράφουν οι ηλικιωμένοι όταν βιάζονται και φοβούνται ταυτόχρονα. Τα γράμματα άνισα, η πίεση δυνατή, σαν να έγραφαν με κόπο, ζυπερνικώντας κάτι μέσα τους. Ο άντρας σας είναι τέρας. Κοιτάξτε κάτω από το χαλί. Πρέπει να μάθετε την αλήθεια. Η Γιάννα το ξαναδιάβασε 2 φορές. Μετά άλλη μία, αργά, όπως διαβάζουν έγγραφα που μπορεί να έχουν συνέπειες. Ο μοναδικός άνθρωπος που έμπαινε σε αυτό το γραφείο ήταν η Λίντια. Καθάριζε εδώ κάθε εβδομάδα. Ήξερε αυτό το γραφείο καλύτερα από τη Γιάννα. Άρα, τη Λίντια δεν την απέλυσαν λόγω βελτιστοποίησης. Η Γιάννα γονάτισε μπροστά στο μεγάλο σκούρο χαλί που βρισκόταν στο κέντρο του γραφείου και σήκωσε προσεκτικά μια γωνία. Κάτω από το χαλί, παρκέ, σκόνη στις άκρες, ένας τυχαίος συνδετήρας. Η Γιάννα σήκωσε δεύτερη γωνία. Μετά τρίτη. Μετά τέταρτη. Τίποτα. Ετοιμαζόταν ήδη να σηκωθεί, όταν πρόσεξε ότι το υπόστρωμα του χαλιού σε ένα σημείο ήταν ελαφρώς φουσκωμένο, όχι όπως συμβαίνει με τον χρόνο. Αλλιώς. Σαν να υπήρχε κάτι εκεί. Η Γιάννα πέρασε το δάχτυλό της κατά μήκος της άκρης και ψηλάφισε κάτι σκληρό, σκολυμένο από την ανάποδη. Ένα μικρό κλειδί. Επίπεδο. Τέτοια υπάρχουν σε εντυχισμένα χρηματοκιβώτια ή μεταλλικά συρτάρια. Η Γιάννα σηκώθηκε και για μερικά δευτερόλεπτα απλώς το κοιτούσε, καθώς κοιτόταν στην ανοιχτή παλάμη της. Πριν από 1 χρόνο. Απρίλιος. Είχε πάει στη μητέρα της για 1 εβδομάδα. Η μητέρα τότε ήταν άρρωστη. Ο γιατρός συνέστησε κατάκληση και παρουσία συγγενών. Και η Γιάννα πέρασε εκεί 7 ημέρες, επιστρέφοντας στο σπίτι μόνο για πράγματα. Όταν γύρισε οριστικά, ο Βίκτορ την υποδέχτηκε στο χολ με χαμόγελο και της είπε ότι έκανε μια μικρή αισθητική ανακαίνιση στο γραφείο. Έβαψε τους τοίχους, κρέμασε έναν νέο πίνακα. Η Γιάννα τότε έριξε μια ματιά, ένευσε, είπε, καλά, και δεν το ξανασκέφτηκε. Ο πίνακας. Μεγάλος, σε βαριά κορνίζα από σκούρο ξύλο, ένα τοπίο με ποτάμι και πεδίο στον ορίζοντα. Η Γιάννα δεν τον παρατηρούσε ιδιαίτερα ποτέ, γιατί στο γραφείο έμπαινε σπάνια. Δεν υπήρχε λόγος. Πλησίασε τον τοίχο και έπιασε την κορνίζα και από τις 2 πλευρές. Ο πίνακας αποδείχτηκε απροσδόκητα βαρύς, όχι απλώς καμβάς, κάτι πρόσθετε βάρος. Η Γιάννα τον έβγαλε και τον ακούμπησε στον τοίχο. Πίσω από τον πίνακα υπήρχε ένα συνηθισμένος τοίχος, ανοιχτό γκριμπογιά, λία επιφάνεια. Αλλά επάνω του υπήρχε ένα ορθογώνιο περίγραμμα. Τακτοποιημένο, σχεδόν ανεπαίσθητο πάνω στο φόντο της βαφής,
Μια μεταλλική εσοχή, ενσωματωμένη προς τα μέσα, με ένα μικρό κλειδαράκι στο κέντρο. Φτιαγμένο επαγγελματικά. Όχι πρόχειρα. Η Γιάννα έβαλε το κλειδί. Το γύρισε. Η κλειδαριά έκανε ένα κλικ, ήσυχα και με ακρίβεια. Όπως και όλα όσα ο Βίκτορ έκανε προσεκτικά. Μέσα υπήρχαν 5 αντικείμενα. Η Γιάννα τα έβγαζε ένα-ένα και τα άπλωνε πάνω στο γραφείο του άντρα της, από αριστερά προς τα δεξιά, όπως απλώνουν τις λογιστικές καταστάσεις πριν από έλεγχο. Πρώτο. Συμβολεογραφικά επικυρωμένο πληρεξούσιο. Η Γιάννα διάβασε την πρώτη γραμμή και ένιωσε πως κάτι παγωμένο γλίστρισε κατά μήκος της σπονδυλικής της στήλης. Όχι φόβος. Όχι. Κάτι πιο ακριβές. Το πληρεξούσιο είχε εκδοθεί στο όνομά της, με δικαίωμα διάθεσης της κοινής ακίνητης περιουσίας, του σπιτιού, υπέρ του Βίκτορ Αλεξάνδροβιτς Μερκουρίεφ. Η ημερομηνία ήταν του Απριλίου. Ακριβώς εκείνου του Απριλίου, όταν εκείνη ήταν στη μητέρα της. Δεύτερο, σύμβαση δανείου. Στο όνομα της Γιάννας Μερκουρίεβα. Ποσό 2.400.000 ρούβια. Άγνωστη τράπεζα, μικρή, με όνομα που η Γιάννα δεν είχε ακούσει ποτέ. Ημερομηνία, Μάιος του περασμένου έτους. Ούτε μία πληρωμή γαμαγιώτα, αυτό το δάνειο δεν είχε κάνει. Ούτε μία φορά. Τρίτο, ασφαλιστήριο συμβόλαιο. Για τη ζωή της Γιάννας Μερκουρίεβα. Ασφαλισμένο ποσό, 5 εκατομμύρια ρούβια. Ασφαλιστικό γεγονός, θάνατος του ασφαλισμένου προσώπου. Δικαιούχος, Βίκτορ Αλεξάνδροβιτς Μερκουρίεφ. Η Γιάννα ακούμπησε το συμβόλαιο στο γραφείο πολύ αργά. Τόσο προσεκτικά, όπως ακουμπάνε πράγματα που δεν θέλεις να τα κρατάς στα χέρια σου, αλλά δεν μπορείς να τα αφήσεις από τα μάτια σου. Τέταρτο, σύμβαση συμμετοχής σε οικοδομή για την αγορά διαμερίσματος. Διεύθυνση, Οδός Μοιρά, αριθμός 14, διαμέρισμα 37. Στο όνομα του Βίκτορ Αλεξάνδροβιτς Μερκουρίεφ. Πέμπτο, φωτογραφία. Εκτυπωμένη σε συνηθισμένο εκτυπωτή, έγχρωμη, λίγο κοκκώδης. Ο Βίκτορ στέκεται στην είσοδο μιας άγνωστης πολυκατοικίας. Δίπλα του μια γυναίκα γύρω στα 30, ξανθιά, με ελαφρύ φόρεμα. Στα χέρια της κρατά ένα παιδί, μικρό, περίπου 3 χρονών. Ο Βίκτορ δεν κοιτά την κάμερα. Κοιτά τη γυναίκα. Και σε αυτό το βλέμμα, στην κλίση του κεφαλιού, στο μόλις αισθητό χαμόγελο, στο πώς είναι χαλαρή η ώμη του, η Γιάννα αναγνώρισε αυτό που είχε καιρό να δει, στραμμένο κάποτε προς την ίδια. Καθόταν στο γραφείο του άντρα της και κοιτούσε τα 5 αντικείμενα, απλωμένα σε σειρά. Η Γιάννα ήταν λογίστρια. Ήξερε να διαβάζει σχήματα, να βλέπει πίσω από τους αριθμούς τις κινήσεις του χρήματος, πίσω από τις ημερομηνίες της προθέσεις, πίσω από τα έγγραφα τον άνθρωπο που τα υπέγραψε ή ανάγκασε κάποιον να τα υπογράψει. Το σχέδιο διαβαζόταν έτσι. Το σπίτι μεταβιβάζεται με πλαστό πληρεξούσιο. Το δάνειο βγαίνει στο όνομα της γυναίκας, χωρίς να το ξέρει, το χρέος κρέμεται πάνω της. Η ασφάλεια κάνει τον θάνατό της οικονομικά συμφέροντα. Το νέο διαμέρισμα αγοράστηκε για άλλη γυναίκα και άλλο παιδί. Και η οικιακή βοηθός, που είδε κάτι παραπάνω, απολύθηκε χωρίς προειδοποίηση. Η Γιάννα σηκώθηκε από το γραφείο, βγήκε από το γραφείο και κατέβηκε στην κουζίνα. Έμεινε ένα δευτερόλεπτο, κοιτάζοντας από το παράθυρο τον κήπο, τη μιλιά που εκείνη και ο Βίκτορ φύτεψαν μαζί. Έπειτα πήρε το τηλέφωνο και έγραψε στη μηχανή αναζήτησης, συμβολεογράφος Πάβελ Σουμαρόκοφ, Μόσχα. Το όνομα ήταν στο πληρεξούσιο. Η Γιάννα βρήκε το γραφείο του μέσα σε 3 λεπτά, κατέγραψε τη διεύθυνση και τον αριθμό τηλεφώνου σε μια σημείωση. Μετά γύρισε στο γραφείο, φωτογράφησε κάθε έγγραφο ξεχωριστά. Από κοντά, καθαρά, ώστε να διαβάζονται όλα τα στοιχεία. Τα έβαλε όλα πίσω στην εσοχή, έκλεισε την κλειδαριά, κρέμασε τον πίνακα στη θέση του. Το κλειδί το έβαλε στη θέση του. Όταν στις 7 το βράδυ ο Βίκτορ επέστρεψε στο σπίτι, μπήκε, έβγαλε το σακάκι, το κρέμασε στην ντουλάπα. Η Γιάννα είχε ήδη στρώσει το τραπέζι. Ρώτησε πώς πήγε η μέρα, κανονικά, είπε ο Βίκτορ και κάθισε να φάει. Η Γιάννα τον παρατηρούσε. Έπειτα, πώς τρώει. Πώς ρίχνει ματιές στο τηλέφωνο. Και δεν την κοιτά καθόλου. 9 χρόνια πίστευε ότι αυτό ήταν ψυχρότητα,
Απλώς κούραση. Τώρα ήξερε, η απόσταση ήταν υπολογισμένη. Τα σχέδια που χτίζονται επί χρόνια έχουν μία αδυναμία. Οι δημιουργοί τους είναι βέβαιοι ότι το θύμα είναι τυφλό. Ότι βλέπει μόνο όμικρον με τόνο, τι του δείχνουν. Και ότι θα σιωπήσει, γιατί έτσι έκανε πάντα. Η Γιάννα σιωπούσε. Αλλά τώρα για άλλον λόγο. Η Δευτέρα άρχισε με το ότι η Γιάννα τηλεφώνησε στη δουλειά και πήρε 2 ημέρες άδεια άνευ αποδοχών. Αυτό δεν ήταν δύσκολο. Ο προϊστάμενος της Γιάννας, ο Γκενάντι Φόμιτς, άντρας προσυνταξιοδοτικής ηλικίας και καλοκάγαθου χαρακτήρα. Δεν έκανε ποτέ περιττές ερωτήσεις, αν ο υπάλληλος ζητούσε σπάνια. Η Γιάννα ζητούσε για πρώτη φορά μετά από 1,5 χρόνο. Ο Γκενάντι Φόμιτς είπε: «Εντάξει, Γιάννα Αλεξάνδροβνα», και έκλεισε το τηλέφωνο. Καμία ερώτηση, καμία διευκρίνηση. Η Γιάννα του ήταν ευγνώμων γαμαγιώτα, αυτό. Στεκόταν στο παράθυρο της κουζίνας με το τηλέφωνο στο χέρι και κοιτούσε τον κήπο. Η μιλιά που εκείνη και ο Βίκτορ φύτεψαν είχε ήδη μπει στην καρποφορία, ψηλή, διακλαδισμένη, με πυκνή κόμη. Ο Βίκτορ τότε ασχολούνταν μαζί της όλη μέρα, θύμωνε που τα κλαδιά δεν λύγιζαν εκεί που χρειαζόταν. Η Γιάννα γελούσε. Και εκείνος στο τέλος γέλασε. Όλα αυτά ήταν τόσο παλιά, που έμοιαζαν ανάμνηση για άλλον άνθρωπο. Ο Πλάτωνας τη Δευτέρα το πρωί πήγε στο σχολείο. Η Γιάννα τον πήγε η ίδια, τον έπιασε από το χέρι στην καγκελόπορτα, έφτασε μέχρι τη γωνία, κοίταξε πως χάθηκε πίσω από τη στροφή. Το αγόρι περπατούσε με αυτοπεποίθηση, με το σακίδιο λίγο στραβά, όπως πάντα. Η Γιάννα τον κοίταζε καθώς απομακρυνόταν και σκεφτόταν ότι αυτό το παιδί πρέπει να έχει σπίτι. Το δικό του σπίτι. Όχι εκείνο που κάποιος το μετέγραψε με πλαστό χαρτί, όσο εκείνη έλειπε. Ο Βίκτορ έφυγε για το γραφείο λίγο μετά τις 8:30. Η Γιάννα είδε από το παράθυρο της κρεβατοκάμαρας πως μπαίνει στο αυτοκίνητο, τη μαύρη Μερσέντες, που την είχε αγοράσει πριν από 2 χρόνια και για την οποία ήταν πολύ περήφανος. Έλεγε ότι το αυτοκίνητο πρέπει να αντιστοιχεί στο στάτους. Η πόρτα έκλεισε με κρότο. Το αυτοκίνητο βγήκε από το οικόπεδο. Η πύλη έκλεισε αυτόματα. Σιωπή. Η Γιάννα έβγαλε το τηλέφωνο, άνοιξε τις σημειώσεις και πληκτρολόγησε τον αριθμό του συμβολιογραφικού γραφείου του Πάβελ Σουμαρόκοφ. Το τηλέφωνο το σήκωσαν μετά το τρίτο κουδούνισμα. Η γραμματέας, νεανική γυναικεία φωνή, καθαρή και με τη συνηθισμένη, ευγενική προσφώνηση. «Καλημέρα, χρειάζομαι μια συμβουλή για ένα πληρεξούσιο», είπε η Γιάννα. «Θα ήθελα να ελέγξω ένα έγγραφο, το οποίο υποτίθεται ότι εκδόθηκε στο όνομά μου στο γραφείο σας». Στην άλλη άκρη της γραμμής σιώπησαν για λίγο, 2 δευτερόλεπτα, όχι παραπάνω. «Μπορείτε να περάσετε σήμερα». Ο συμβολεογράφος δέχεται από τις 11. «Θα είμαι στις 11», απάντησε η Γιάννα. Έφτασε 10 λεπτά πριν από την καθορισμένη ώρα. Το γραφείο βρισκόταν σε επιχειρηματικό κέντρο της περιοχής. Ένα μικρό γραφείο στον δεύτερο όροφο ενός παλιού κτηρίου με ψηλά ταβάνια. Χώρος αναμονής με δερμάτινες πολυθρόνες και ενιδρίο με φλεγματικά ψάρια, που κολυμπούσαν τόσο αργά, σαν κι αυτά να έκαναν επίσης συμβουλές. Όλα ανέπνεαν σταθερότητα και μετρημένο συντηρητισμό. Περιμένοντας να τη φωνάξουν, η Γιάννα καθόταν ίσια, κρατούσε την τσάντα στα γόνατα και νοερά ξαναπερνούσε τη συζήτηση, τις πιθανές απαντήσεις και ερωτήσεις. Ήξερε να προετοιμάζεται για τις συζητήσεις από πριν. Αυτό ήταν επίσης συνήθεια από τη λογιστική πρακτική. Πριν μπει σε έλεγχο, να ξέρεις τι ακριβώς θέλεις να βρεις. Ο Πάβελ Σουμαρόκοφ αποδείχτηκε ακριβώς όπως τον φανταζόταν η Γιάννα από το όνομα και το πατρόνυμό του. 60 χρονών, βαρύς, με περιποιημένο κούρεμα και το βλέμμα ανθρώπου που δύσκολα εκπλήσεται. Μιλούσε αργά, ζύγιζε τις λέξεις. Σε 30 χρόνια συμβολιογραφικής πρακτικής πρέπει να είχε δει τα πάντα, πλαστές διαθήκες, κατασκευασμένα πληρεξούσια, οικογένειες που διαλύονταν μπροστά στα μάτια του εξαιτίας της απληστίας άλλων. Η Γιάννα έβαλε μπροστά του μια εκτυπωμένη φωτογραφία του πληρεξουσίου από το τηλέφωνο. «Αυτό το έγγραφο είναι επικυρωμένο από το γραφείο σας. Ημερομηνία 22 Απριλίου του περασμένου έτους. Η υπογραφή μου. Το όνομά μου. Αλλά εγώ δεν υπέγραψα αυτό το έγγραφο και στο γραφείο σας εκείνη την ημέρα δεν ήμουν». Ο Σουμαρόκοφ φόρεσε τα γυαλιά του και μελέτησε προσεκτικά την εκτύπωση, χωρίς βιασύνη, με επαγγελματική σχολαστικότητα, που φαινόταν σε κάθε κίνηση. Έπειτα άνοιξε τον υπολογιστή, για μερικά λεπτά δούλεψε με το μητρό, αντιπαρέβαλε αριθμούς. Μετά έβγαλε τα γυαλιά και ένωσε τα χέρια του πάνω στο τραπέζι, όπως τα ενώνουν οι άνθρωποι που πρέπει να πουν κάτι δυσάρεστο. «Το πληρεξούσιο είναι καταχωρισμένο στο μητρό», είπε αργά. «Ωστόσο σας παρακαλώ να καταλάβετε,
Δεν μπορώ να αποκαλύψω λεπτομέρειες της διαδικασίας χωρίς επίσημο αίτημα. Αν θεωρείτε ότι το έγγραφο εκδόθηκε χωρίς την παρουσία σας ή με παρατυπίες, αυτό αποτελεί βάση για επίσημη προσφυγή και θα είμαστε υποχρεωμένοι να προσκομίσουμε πλήρη φάκελο υλικών για την έκδοση. «Πείτε μου ένα πράγμα», είπε η Γιάννα. Η φωνή της ήταν σταθερή. Στις 22 Απριλίου του περασμένου έτους βρισκόμουν σε άλλη πόλη. Αυτό επιβεβαιώνεται από εισιτήρια, αποδείξεις, τηλεφωνικές κλήσεις. Αν κάποιος εξέδιδε πληρεξούσιο εκείνη την ημέρα στο όνομά μου χωρίς τη φυσική μου παρουσία, θα ήταν τεχνικά δυνατό. Ο Σουμαρόκοφ την κοίταξε πάνω από τα γυαλιά με ένα μακρύ βλέμμα. Θεωρητικά όχι. Ο συμβολεογράφος υποχρεούται να εξακριβώσει την ταυτότητα του εντολέα αυτοπροσώπου στη στιγμή της υπογραφής. Ωστόσο, αν χρησιμοποιήθηκαν τα στοιχεία διαβατηρίου και ένα άτομο που εξωτερικά έμοιαζε αρκετά, δεν ολοκλήρωσε τη φράση, αλλά η παύση ήταν πιο εύγλωτη από οποιαδήποτε λόγια. «Σας συνιστώ να απευθυνθείτε σε δικηγόρο άμεσα». «Σας ευχαριστώ», είπε η Γιάννα. Σηκώθηκε, έβαλε την εκτύπωση στην τσάντα. Το επίσημο αίτημα θα σταλεί στο άμεσο μέλλον. Από το συμβολεογραφικό γραφείο πήγε κατευθείαν στην τράπεζα, ακριβώς εκείνη της οποίας το όνομα αναγραφόταν στη σύμβαση δανείου. Ένα μικρό γραφείο στο ισόγειο ενός εμπορικού κέντρου, 2-3 γκισέ, ουρά από 3 άτομα. Η Γιάννα μπήκε στην ουρά και στεκόταν ήρεμα, μελετώντας τους ενημερωτικούς πίνακες, τα επιτόκια, τους όρους καταθέσεων, τις διαφημίσεις αναχρηματοδότησης. Η τράπεζα ήταν από αυτές που δουλεύουν ενεργά με ιδιώτες, προσφέρουν εξ αποστάσεως έκδοση, ελάχιστη γραφειοκρατία. Ακριβώς τέτοια χρειάζεται σε κάποιον που βγάζει δάνειο στο όνομα άλλου. Όταν ήρθε η σειρά της, η Γιάννα έβαλε μπροστά στην υπάλληλο το διαβατήριο και την εκτύπωση της δανειακής σύμβασης. «Χρειάζομαι πληροφορίες για το δάνειο που έχει εκδοθεί στο όνομά μου. Έμαθα για την ύπαρξή του τυχαία. Αυτό το δάνειο δεν το έκανα και δεν το έλαβα». Η υπάλληλος, μια νεαρή γυναίκα με κονκάρδα που έγραφε Αλίνα, κοίταξε την οθόνη, βρήκε κάτι, άλλαξε έκφραση και κάλεσε τον ανώτερο διευθυντή. Ήρθε ένας άντρας γύρω στα 40, με γραβάτα, με την έκφραση ανθρώπου στον οποίο ανακοίνωσαν φωτιά σε μια ήρεμη βάρδια. Οδήγησε τη Γιάννα σε ξεχωριστό γραφείο. «Το δάνειο εκδόθηκε εξ αποστάσεως», είπε μετά από μερικά λεπτά ελέγχου. «Μέσω του προσωπικού λογαριασμού στην ιστοσελίδα της τράπεζας». Η επιβεβαίωση της πράξης στάλθηκε σε αριθμό τηλεφώνου, που ήταν συνδεδεμένος με τη σύμβαση τη στιγμή της έκδοσης. «Ποιος αριθμός?» ρώτησε η Γιάννα. Τον είπε. Η Γιάννα σημείωσε τα ψηφία σε ένα μπλοκ, που έβγαλε από την τσάντα, αν και ήδη ήξερε την απάντηση, το ήξερε ήδη από χθες το βράδυ, όταν είδε αυτόν τον αριθμό στη σύμβαση. Πριν από 1,5 χρόνο ο Βίκτορ άλλαξε αριθμό τηλεφώνου και έδωσε την παλιά κάρτα SIM στη Γιάννα, υποτίθεται για να τη μεταφέρει στο όνομά της για οικιακές ανάγκες. Η Γιάννα συνεχώς ανέβαλε τη μεταφορά. Η κάρτα βρισκόταν στο σιρτάρι του κομοδίνου. Ο Βίκτορ το ήξερε αυτό τέλεια. Ήξερε τα πάντα για όμικρον με τόνο, αυτή βρισκόταν στα σιρτάρια του κομοδίνου της. Μέσω ποιας διεύθυνσης IP εκδόθηκε η ηλεκτρονική υπογραφή κατά τη δημιουργία του προσωπικού λογαριασμού? Ρώτησε η Γιάννα. Ο διευθυντής συνοφριώθηκε ελαφρά, η ερώτηση ήταν άβολη. Αυτό είναι αρμοδιότητα της Υπηρεσίας Ασφαλείας και των ανακριτικών αρχών. Δεν παρέχουμε τέτοια δεδομένα σε ιδιώτες. Αλλά αν κινηθεί ποινική υπόθεση, η τράπεζα υποχρεούται να παράσχει όλες τις τεχνικές πληροφορίες κατόπιν αιτήματος του ανακριτή. «Κατανοητό», είπε η Γιάννα. «Τι πρέπει να κάνω για να αμφισβητήσω το δάνειο και να παγώσω τον υπολογισμό τόκων μέχρι να διαλευκανθούν οι συνθήκες?» «Να γράψετε αίτηση. Θα σας δώσω το έντυπο». Η Γιάννα έγραψε την αίτηση προσεκτικά, χωρίς ούτε ένα μουτζούρωμα, χωρίς βιασύνη. Ο διευθυντής την παρατηρούσε και, φαίνεται, περίμενε δάκρυα ή έστω τρεμάμενη φωνή. Ούτε το ένα ούτε το άλλο υπήρξε. Από την τράπεζα βγήκε λίγο μετά τη 1. Στάθηκε στο πεζοδρόμιο, έβγαλε το τηλέφωνο και βρήκε στην αναζήτηση ένα δικηγορικό γραφείο, που είχε προσέξει ήδη από χθες το βράδυ. Είχαν χειριστεί μερικές ηχηρές υποθέσεις που σχετίζονταν με απάτη κατά τη διανομή περιουσίας. Στην ιστοσελίδα υπήρχε λίστα ειδικών. Μάρκ Κεντρόβ, 41 ετών, ειδίκευση, οικογενειακό δίκαιο, περιουσιακές διαφορές, συνοδεία αστικών υποθέσεων. 12 χρόνια πρακτικής.
Φωτογραφία: σοβαρός άντρας με προσεκτικό βλέμμα ανθρώπου που έχει συνηθίσει να ακούει περισσότερο όσο μιλά. Η Γιάννα τηλεφώνησε. Έκλεισε ραντεβού για αύριο στις 10 το πρωί. Μέχρι το βράδυ απέμεναν μερικές ώρες. Η Γιάννα πήγε στην τέταρτη διεύθυνση από την κρύπτη, οδός Μοιρά, αριθμός 14. Δεν σκόπευε να κάνει τίποτα. Απλώς να δει με τα μάτια της. Να βεβαιωθεί ότι η διεύθυνση υπάρχει όχι μόνο στο χαρτί. Το κτίριο αποδείχτηκε ενιαόροφο, βαμμένο σε μπες χρώμα. Ένα από τα χιλιάδες τέτοια σπίτια στη Μόσχα, όπου πίσω από ίδια παράθυρα ζουν εντελώς διαφορετικοί άνθρωποι. Η Γιάννα πάρκαρε απέναντι και καθόταν στο αυτοκίνητο περίπου 20 λεπτά, κοιτάζοντας την είσοδο. Στο ισόγειο ένα παντοπολείο. Στη δεύτερη είσοδο ένα παιδικό καρότσι. Στον τρίτο όροφο κάποιος άνοιξε το παράθυρο και κοίταξε έξω, μετά το έκλεισε. Διαμέρισμα 37. Άρα, πρώτα εξασφάλισε μια νέα φωλιά. Μετά ασχολήθηκε με την παλιά. Η Γιάννα έφυγε στις 3:30. Πρόλαβε να πάρει τον Πλάτωνα από το σχολείο. Το αγόρι βγήκε με το σακίδιο και ένα τσαλακωμένο σχέδιο στο χέρι, που το έκαναν στο μάθημα ζωγραφικής. Το έδωσε στη μητέρα του σιωπηλά, όπως δίνουν ένα δώρο για το οποίο δεν είναι σίγουροι. «Αυτό είσαι εσύ», είπε. «Σε ζωγράφισα». Η Γιάννα πήρε το σχέδιο. Στο φύλλο μια φιγούρα με σκούρα μαλλιά και μεγάλα μάτια, με χέρια ανοιχτά διάπλατα, που έμοιαζαν με κλαδιά δέντρου. Δίπλα μια μικρή φιγούρα με σακίδιο. «Όμορφο», είπε, και έβαλε το σχέδιο στην τσάντα, εκεί όπου βρίσκονταν η εκτυπώση των εγγράφων, οι αιτήσεις από την τράπεζα και το μπλοκ με τις σημειώσεις. Ο Πλάτωνας την έπιασε από το χέρι και πήγαν προς το αυτοκίνητο. Το βράδυ ο Βίκτορ γύρισε γύρω στις 8. Ήταν σε καλή διάθεση, σπάνιο για τους τελευταίους μήνες. Χάιδεψε τον Πλάτωνα στο κεφάλι, ρώτησε για το σχολείο, κάθισε δίπλα του στον καναπέ, ενώ το αγόρι του έδειχνε κάτι στο τάμπλετ. Η Γιάννα παρακολουθούσε από την κουζίνα και σκεφτόταν. Πίσω από την καλή διάθεση του Βίκτορ υπήρχε πάντα συγκεκριμένη αιτία. Δεν χαμογελούσε έτσι απλά. Άρα, σήμερα κάτι μετακινήθηκε στο σχέδιό του προς τη μεριά που τον βόλευε. Άρα, εκείνη είχε λιγότερο χρόνο όσο φαινόταν. Όταν ο Πλάτωνας πήγε για ύπνο, η Γιάννα καθόταν στο τραπέζι της κουζίνας με το λάπτοπ και συστηματοποιούσε όλα όσα είχε μάθει μέσα στη μέρα. Άνοιξε ένα νέο έγγραφο και το έδωσε ως τίτλο μία λέξη, γεγονότα, και άρχισε να πληκτρολογεί. Ξηρά, χωρίς συναισθήματα, χωρίς παρεκβάσεις. Όπως συντάσσονται οι πράξεις απογραφής. Πληρεξούσιο. Η ημερομηνία συμπίπτει με την απουσία από την πόλη. Ο συμβολεογράφος επιβεβαίωσε την καταχώρηση, αλλά δεν επιβεβαίωσε την νομιμότητα της διαδικασίας. Απαιτείται γραφολογική πραγματογνωμοσύνη της υπογραφής και ταυτοποίηση του προσώπου που ήταν παρόν αντί για εκείνη. Δάνειο. Εκδόθηκε εξ αποστάσεως με χρήση του παλιού αριθμού τηλεφώνου, που βρισκόταν στη διάθεση του Βίκτορ. Η αίτηση αμφισβήτησης υποβλήθηκε. Η διεύθυνση IP της έκδοσης, αντικείμενο ανακριτικού αιτήματος. Ασφαλιστήριο. Η υπογραφή στη σύμβαση απαιτεί έλεγχο. Πότε, υπό ποιες συνθήκες, μέσω ποιου πράκτορα. Δικαιούχος, ο σύζυγος, διαμέρισμα. Εκεί ζει γυναίκα με παιδί. Η ταυτότητα μένει να διαπιστωθεί. Η Γιάννα αποθήκευσε το έγγραφο και έκλεισε το λάπτοπ. Το έβαλε στην τουλάπα πίσω από μια στίβα πετσέτες στο πάνω ράφι, εκεί όπου ο Βίκτορ δεν κοίταζε ποτέ. Έπειτα έσβησε το φως στην κουζίνα και ανέβηκε επάνω. Ο Βίκτορ κοιμόταν. Η Γιάννα ξάπλωσε δίπλα του, κάρφωσε το βλέμμα στο ταβάνι. Πίσω από τον τοίχο κοιμόταν ο Πλάτωνας. Στον κήπο τραγουδούσε ένας μοναχικός νυχτερινός γρίλος, μεθοδικά, χωρίς παύσεις, σαν να μετρούσε τα δευτερόλεπτα. Η Γιάννα σκεφτόταν το απλό. Ένας άνθρωπος που χτίζει ένα σχέδιο εναντίον κάποιου άλλου έχει πάντα ένα τυφλό σημείο. Είναι πεπισμένος ότι το θύμα δεν ξέρει τίποτα. Ότι βλέπει ακριβώς τόσο όσο του δείχνουν. Ότι θα σιωπήσει, επειδή πάντα σιωπούσε. Η Γιάννα πράγματι πάντα σιωπούσε. Αλλά αύριο στις 10 το πρωί ο δικηγόρος Μαρκ Κέντροφ θα της πει πώς να δράσει. Και η σιωπή τελείωνε. Το πρωί της Τρίτης η Γιάννα φόρεσε τον γκρι σακάκι, εκείνο με το οποίο πήγαινε σε σοβαρές διαπραγματεύσεις στη δουλειά. Όχι επειδή ήθελε να κάνει εντύπωση. Απλώς το σακάκι βοηθούσε να κρατά σωστή στάση. Η στάση βοηθούσε να νιώθει πιο σίγουρη. Ο Μαρκ Κέντροφ τη δέχτηκε ακριβώς στις 10. Το γραφείο του δικηγόρου βρισκόταν στον τρίτο όροφο ενός επιχειρηματικού κέντρου στο Ζαμοσκβορέτσιε. Ένα ευρύχωρο γραφείο με ψηλά παράθυρα, βιβλιοθήκες κατά μήκος των τοίχων και ένα μεγάλο γραφείο από ανοιχτόχρωμο ξύλο, πάνω στο οποίο επικρατούσε υποδειγματική τάξη.
Καθόλου περιττά χαρτιά, καθόλου επιδεικτική πολυτέλεια. Ο χώρος εργασίας ενός ανθρώπου που εκτιμά τη σαφήνεια. Ο Κέντροβ αποδείχτηκε ακριβώς όπως φαινόταν στη φωτογραφία της ιστοσελίδας, ένας καλοσχηματισμένος άντρας 41 ετών, με κοντά σκούρα μαλλιά, ελαφρώς αγγιγμένα από γκρίζο στους κροτάφους. Σηκώθηκε όταν μπήκε η Γιάννα, της έσφιξε το χέρι, δυνατά, χωρίς περιττές χειρονομίες, και της πρότεινε να καθίσει. «Σας ακούω», είπε, και ετοιμάστηκε να σημειώσει τα σημαντικά σημεία. Η Γιάννα μιλούσε 20 λεπτά. Χωρίς λυρισμούς, χωρίς παρεκβάσεις και δάκρυα, μόνο γεγονότα με χρονολογική σειρά. Η κρύπτη. Το πληρεξούσιο. Το δάνειο. Η ασφάλεια. Το διαμέρισμα. Η φωτογραφία. Ο συμβολεογράφος. Η τράπεζα. Όλα με ημερομηνίες, με λεπτομέρειες, με λογικές συνδέσεις ανάμεσα στα γεγονότα. Ο Κέντροβ άκουγε χωρίς να την διακόπτει. Έκανε σημειώσεις σε ένα μπλοκ, γρήγορα, με τον δικό του κώδικα, που η Γιάννα δεν προσπάθησε να διαβάσει. Όταν τελείωσε, για μερικά δευτερόλεπτα ακόμα κοίταζε τις σημειώσεις του. Έπειτα σήκωσε το βλέμμα. «Έχετε αναλυτικό τρόπο σκέψης», είπε, όχι ως κομπλιμέντο, ως διαπίστωση γεγονότος. «Το εκθέσατε καλύτερα απ' θόμικρον με τόνο, τι οι περισσότεροι νομικοί συντάσσουν έναν φάκελο». «Είμαι λογίστρια», απάντησε η Γιάννα. «Έχω συνηθίσει να δουλεύω με έγγραφα. Αυτό θα μας βοηθήσει». Ο Κέντροβ έκλεισε το μπλοκ. Τώρα στην ουσία. Για το πληρεξούσιο χρειάζεται γραφολογική πραγματογνωμοσύνη της υπογραφής. Αυτό είναι το πρώτο και το πιο σημαντικό. Αν η πραγματογνωμοσύνη επιβεβαιώσει ότι η υπογραφή δεν είναι δική σας, το πληρεξούσιο είναι άκυρο, και όλες οι πράξεις που έγιναν βάσει αυτού είναι προσβλητές. Για το δάνειο έχετε ήδη καταθέσει αίτηση, αυτό είναι σωστό. Το επόμενο βήμα είναι προσφυγή στην αστυνομία με μήνυση για απάτη. Τη διεύθυνση IP θα την καθορίσουν στο πλαίσιο της έρευνας. Όσον αφορά το ασφαλιστήριο συμβόλαιο, είναι απαραίτητο να διευκρινιστεί πώς αποκτήθηκε η υπογραφή σας στο συμβόλαιο. Αυτό είναι ξεχωριστό ζήτημα προς την ασφαλιστική εταιρεία. Και το πρώτο που κάνω σήμερα, επιβάλλω απαγόρευση σε οποιασδήποτε πράξεις καταχώρησης σχετικά με το σπίτι σας. Όσο διαρκεί η διερεύνηση, το σπίτι δεν θα πάει πουθενά. Πόσο γρήγορα μπορείτε να το κάνετε αυτό? Η απαγόρευση μέσα στη σημερινή ημέρα. Η μήνυση στην αστυνομία, καλύτερα αμέσως τώρα, μαζί. Θα σας συνοδεύσω. «Εντάξει», είπε η Γιάννα. Πέρασαν στο αστυνομικό τμήμα σχεδόν 2 ώρες. Ο Κέντροβ ήξερε πώς να μιλά με τους αξιωματικούς υπηρεσίας και τους ανακριτές, ήρεμα, συγκεκριμένα, με παραπομπές σε άρθρα. Τη δήλωση την παρέλαβαν. Ο ανακριτής, ένας νεαρός άντρας γύρω στα 30, προφανώς φορτωμένος με προβλήματα, άκουγε, σημείωνε και υποσχόταν να το προωθήσει για εξέταση. Ο Κέντροβ ένευσε και βγαίνοντας είπε χαμηλόφωνα στη Γιάννα, «Σε 1-2 μέρες θα επικοινωνήσει μαζί μας ο Κουλάγκιν. Εκείνος χειρίζεται τέτοιες υποθέσεις. Καλός ειδικός». Η Γιάννα συγκράτησε το επώνυμο. Βγήκαν στο δρόμο. Ήταν λίγο μετά τις 12. Ο Κέντροβ την κοίταξε και ρώτησε, «Έχετε ίσει ποιος μένει σε εκείνο το διαμέρισμα στην Αμύρα?» «Όχι». «Πήγα, κοίταξα σ' έξω. Δεν μπήκα». «Και έπρεπε να μπείτε», είπε ο Κέντροβ. «Αλλά προσεκτικά. Αυτή η γυναίκα, κατά πάσα πιθανότητα, είναι και εκείνη θύμα, απλώς ακόμα δεν το ξέρει. Αν επιβεβαιώσει τις προθέσεις του άντρα σας, η κατάθεσή της θα έχει βαρύτητα. Μιλήστε μαζί της άνθρωπος προς άνθρωπο. Χωρίς επιθετικότητα, χωρίς κατηγορίες». «Καταλαβαίνω», είπε η Γιάννα. Αποχαιρετήθηκαν δίπλα στο αυτοκίνητο. Ο Κέντροβ μπήκε στο δικό του, η Γιάννα συγκράτησε το ασημί Άουντι και εκείνος έφυγε. Εκείνη έμεινε ακόμα 1 λεπτό στο πεζοδρόμιο, έπειτα έβγαλε το τηλέφωνο και κάλεσε τη μαμά της. «Μπορείς να πάρεις τον Πλάτωνα από το σχολείο και να τον κρατήσεις σε σένα μέχρι αύριο?» τη ρώτησε. «Έχω δουλειές». Κάτι συνέβη. Η μαμά ήξερε να ξεχωρίζει τον τόνο της κόρης της. «Όλα καλά. Απλώς δουλειές. Μετά θα τα εξηγήσω όλα». Παύση. «Εντάξει, θα τον πάρω», είπε η μαμά και δεν ρώτησε άλλο. Η Γιάννα πήγε στην οδό Μοιρά.
Πάρκαρε στο ίδιο σημείο όπου στεκόταν χθες. Για μερικά λεπτά κοίταζε την είσοδο. Έπειτα βγήκε από το αυτοκίνητο, πλησίασε το θηροτηλέφωνο της δεύτερης εισόδου και πάτησε το κουμπί του διαμερίσματος 37. Μακρά παύση. Έπειτα μια γυναικεία φωνή, λίγο επιφυλακτική. «Ποιος είναι?» «Με λένε Γιάννα Μερκουρίεβα. Έρχομαι για προσωπική υπόθεση. Είναι σημαντικό. Παρακαλώ, ανοίξτε. Δεν θα σας πάρω πολύ χρόνο». Πάλι παύση. Έπειτα η κλειδαριά έκανε κλικ. Η Γιάννα ανέβηκε στον τρίτο όροφο. Η πόρτα του διαμερίσματος 37 ήταν μισάνοιχτη. Η γυναίκα στάθηκε στην πόρτα και κοίταξε τη Γιάννα με την έκφραση ενός ατόμου που δεν καταλαβαίνει τι να περιμένει, αλλά σαφώς βιώνει δυσάρεστα συναισθήματα. Η Βέρα Ριάπτσεβα αποδείχτηκε νεότερη όσο φαινόταν στη φωτογραφία. 29 ετών, ξανθιά, με κουρασμένο πρόσωπο νεαρής μητέρας που δεν κοιμάται αρκετά, αλλά κρατιέται. Στα χέρια της δεν είχε παιδί. Από το δωμάτιο ακουγόταν χαμηλά ο ήχος ενός κινουμένου σχεδίου. Και η Γιάννα κατάλαβε. Το μικρό είναι εκεί. Βλέπει. Είναι απασχολημένο. Σε εμένα? Ρώτησε η Βέρα. Σε εσάς. Με λένε Γιάννα Μερκουρίεβα. Είμαι η σύζυγος του Βίκτορ Μερκουρίεβ. Η Βέρα την κοίταζε σιωπηλή για μερικά δευτερόλεπτα. Έπειτα αργά, σαν άνθρωπος που χρειάζεται να στηριχτεί σε κάτι σταθερό, έκανε ένα βήμα πίσω και άνοιξε την πόρτα περισσότερο. «Περάστε». Το διαμέρισμα ήταν μικρό, διάρρη, επιπλωμένο με προσεγμένη σεμνότητα. Καινούρια έπιπλα, καθαρά πατώματα, παιδικά παιχνίδια δίπλα στον καναπέ. Στην κουζίνα μύριζε φρέσκος καφές. Όλα μιλούσαν για μια γυναίκα που προσπαθεί να φτιάξει θαλπορή από μικρομετών ότι υπάρχει, και το κάνει καλά. Κάθισαν στο τραπέζι της κουζίνας, η μία απέναντι από την άλλη. Η Γιάννα ακούμπησε στο τραπέζι το τηλέφωνο με ανοιχτή τη φωτογραφία του πιστοποιητικού γάμου. «Με τον Βίκτορ είμαστε παντρεμένοι 9 χρόνια», είπε η Γιάννα ήρεμα. «Ο γιος μας, ο Πλάτωνας, είναι 7. Ο Βίκτορ σας είπε ότι είναι διαζευμένος». Η Βέρα κοιτούσε το πιστοποιητικό γάμου. Τα χείλη της σφίχτηκαν λίγο. Έλεγε ότι εδώ και καιρό είναι σε διαζύγιο, είπε χαμηλόφωνα. Ότι πρώην σύζυγος. Ότι εσείς είστε η πρώην σύζυγος. Ότι το σπίτι είναι γραμμένο στο όνομά του και ότι όλα έχουν ήδη λυθεί. Ό,τι απέμενε μόνο. Δεν ολοκλήρωσε. Ό,τι απέμενε μόνο. Μόνο τι? Ρώτησε η Γιάννα. Η Βέρα σήκωσε το βλέμμα. Δεν υπήρχε θυμός μέσα του, υπήρχε σύγχυση. Εκείνη η ιδιαίτερη σύγχυση του ανθρώπου που χάνει τη γη κάτω από τα πόδια του και δεν έχει ακόμα καταλάβει ότι πέφτει. Έλεγε ότι σύντομα θα τα οριστικοποιήσουν όλα. Ότι το ζήτημα με το σπίτι λύνεται. Ότι εσείς. Ότι εσείς. Σκόνταψε ξανά. Ότι εσείς δεν διεκδικείτε. Διεκδικώ, είπε η Γιάννα. Αυτό είναι το σπίτι μου. Ζω μέσα σίγμα, αυτό. Δεν είμαστε διαζευγμένοι. Αυτός είναι ο άντρας μου. Μακρά σιωπή. Από το δωμάτιο ακουγόταν ο ήχος ενός κινουμένου σχεδίου. Χαρούμενη μουσική, παιδικό γέλιο εκτός πλάνου. «Πόσο χρονών είναι το παιδί σας?» ρώτησε η Γιάννα. 3 χρονών. Η φωνή της Βέρας έγινε εντελώς χαμηλή. «Τον λένε Αρτιόμ». Η Γιάννα ένευσε. Κοιτούσε τη Βέρα και έβλεπε μια γυναίκα που την είχαν εξαπατήσει όπως και εκείνη, μόνο από την άλλη πλευρά του ίδιου σχεδίου. Στη Βέρα έδειξαν μια όμορφη εικόνα, έναν επιτυχημένο άντρα, ελεύθερο, με προοπτικές, με διαμέρισμα και σχέδια. Και πίσω από την εικόνα υπήρχε άλλη οικογένεια, πλαστά έγγραφα και ασφαλιστήριο ζωής για 5 εκατομμύρια. «Δεν ήρθα να λύσω προσωπικές διαφορές», είπε η Γιάννα. «Ήρθα γιατί πρέπει να ξέρετε την αλήθεια. Και γιατί χρειάζομαι τη βοήθειά σας». Η Βέρα την κοιτούσε σιωπηλή. «Ο Βίκτορ έβγαλε στο όνομά μου δάνειο χωρίς να το ξέρω. Με πλαστό πληρεξούσιο προσπαθεί να μεταγράψει το σπίτι μας. Στη ζωή μου έχει εκδοθεί ασφάλεια, όπου αυτός είναι ο δικαιούχος. Όλα αυτά είναι μέρος ενός ενιαίου σχεδίου. Ήδη δουλεύω με δικηγόρο, κινείται ποινική υπόθεση». Η Βέρα χαμήλωσε αργά το βλέμμα στο τραπέζι. «Μου έλεγε». Άρχισε και σταμάτησε. «Τι ακριβώς σας έλεγε?» ρώτησε απαλά η Γιάννα. «Μου έγραφε. Σε μηνύματα». Η Βέρα σηκώθηκε, πήρε από τον πάγκο το τηλέφωνο, το κράτησε στα χέρια,
έπειτα το ακούμπησε μπροστά στη Γιάννα. «Ορίστε. Διαβάστε». Η Γιάννα πήρε το τηλέφωνο. Η συνομιλία ήταν μεγάλη, μηνών μηνυμάτων. Κατέβαζε προς τα κάτω, αρπάζοντας αποσπάσματα. Ο Βίκτορ έγραφε στη Βέρα με σύντομες, βέβαιες φράσεις. Έτσι γράφουν οι άνθρωποι που έχουν συνηθίσει να τους πιστεύουν. Ένα μήνυμα το ξαναδιάβασε 2 φορές. Όταν όλα τελειώσουν, θα μπορέσουμε να ξεκινήσουμε από λευκό χαρτί. Το ζήτημα με το σπίτι λύνεται. Κάνε λίγο ακόμη υπομονή. Η ημερομηνία ήταν πριν από 2 μήνες. Η Γιάννα έδωσε πίσω το τηλέφωνο. Αυτή η συνομιλία επιβεβαιώνει την πρόθεσή του, είπε. Ο ανακριτής θα σας ζητήσει να καταθέσετε. Είστε έτοιμοι. Η Βέρα σιωπούσε πολλή ώρα. Έπειτα από το δωμάτιο ακούστηκε παιδική φωνή. Ο Αρτιόμ φώναζε τη μαμά του. Η Βέρα σηκώθηκε, βγήκε για 1 λεπτό, επέστρεψε. Ξανακάθισε. Το πρόσωπό της ήταν διαφορετικό, πιο αποφασιστικό. «Ναι», είπε. «Είμαι έτοιμη». «Δεν ήξερα». «Πρέπει να με πιστέψετε, δεν ήξερα ότι είναι παντρεμένος». «Σας πιστεύω», απάντησε η Γιάννα απλά. Κάθισαν σε αυτή την κουζίνα άλλη 1 ώρα. Η Βέρα μιλούσε, η Γιάννα άκουγε και κάποιες φορές έκανε σύντομες διευκρινιστικές ερωτήσεις. Ο Βίκτορ μπήκε στη ζωή της Βέρας πριν από 4 χρόνια, γνωρίστηκαν μέσω κοινών γνωστών. Έλεγε ότι είναι διαζευγμένος εδώ και 1,5 χρόνο. Ότι η πρώην γυναίκα έμεινε στο κοινό του σπίτι, αλλά με συμφωνία θα έπαιρνε εκείνο στο σπίτι όταν τακτοποιούσαν τις νομικές τυπικότητες. Ότι σύντομα θα μπορούσαν να παντρευτούν. Έστελνε χρήματα τακτικά, για το παιδί, για το διαμέρισμα, για τη ζωή. Ποτέ δεν έμενε πάνω από 2 συνεχόμενες νύχτες. Πάντα έφευγε για επαγγελματικό ταξίδι. Το ρωτούσα γιατί βλέπουμε ο ένας τον άλλον τόσο σπάνια, είπε η Βέρα. Έλεγε, business, μετακινήσεις, συναντήσεις. Τον πίστευα. Ο Αρτιόμ τον αγαπά. Σώπασε. Τι θα γίνει τώρα αυτόν, με τον Αρτιόμ εννοώ. Είναι ο πατέρας του. Αυτό είναι ξεχωριστό ζήτημα, είπε η Γιάννα. Νομικό. Αλλά εσύ και ο Αρτιόμ δεν φταίτε σε τίποτα. Αυτό είναι σημαντικό να το καταλάβεις. Φεύγοντας, η Γιάννα άφησε στη Βέρα την κάρτα του Κέντροβ. Τη ζήτησε προς το παρόν να μην τηλεφωνήσει στο Βίκτορ και να μην του πει τίποτα για αυτή την επίσκεψη. Η Βέρα ένευσε, σιωπηλά, με το ύφος ανθρώπου που ακόμα χωνεύει όσα άκουσε και δεν είναι έτοιμος να τα πει δυνατά. Η Γιάννα κατέβηκε στο δρόμο. Μπήκε στο αυτοκίνητο. Στο τιμόνι έμεινε για μερικά λεπτά ακίνητη, κοιτάζοντας μπροστά της το δρόμο. Έπειτα έβγαλε το τηλέφωνο και έγραψε στον Κέντροβ. Η συνάντηση έγινε. Η γυναίκα δέχεται να καταθέσει. Υπάρχει συνομιλία που επιβεβαιώνει τις προθέσεις. Πότε μπορείτε να μας δεχτείτε και τις 2? Η απάντηση ήρθε σε 3 λεπτά. Αύριο στις 11. Καλή δουλειά. Η Γιάννα έβαλε το τηλέφωνο στην άκρη, έβαλε μπρος το αυτοκίνητο και πήγε στη μητέρα της να πάρει τον Πλάτωνα. Το αγόρι την περίμενε στην καγκελόπορτα με πατίνι και με την απόλυτα ικανοποιημένη όψη ανθρώπου που πέρασε τη μέρα ακριβώς όπως ήθελε. Ψήσαμε πίτες, της ανακοίνωσε μπαίνοντας στο αυτοκίνητο. Με μίλα. Εγώ άνοιγα τη ζύμη. Μπράβο, είπε η Γιάννα. Οδηγούσε προς το σπίτι, άκουγε τον Πλάτωνα να μιλά για τη ζύμη και τα μήλα, και σκεφτόταν ότι αύριο στις 11 στο γραφείο του Κέντροβ εκείνη και η Βέρα Ριάπτσεβα θα κάθονταν από την ίδια πλευρά του τραπεζιού. 2 γυναίκες, τις οποίες ένας άνθρωπος εξαπατούσε παράλληλα, επιδέξια, επί χρόνια. Το σχέδιο ράγιζε. Ήσυχα, αλλά καθαρά. Η Τετάρτη άρχισε με ένα τηλεφώνημα που η Γιάννα δεν περίμενε. Ήταν 7 το πρωί. Ο Πλάτωνας έτρωγε πρωινό στην κουζίνα, έτρωγε χυλό χωρίς ενθουσιασμό, όπως πάντα τις Τετάρτες, γιατί τις Τετάρτες στο σχολείο είχαν γυμναστική, και αυτήν την αντιπαθούσε κατηγορηματικά. Ο Βίκτορ είχε ήδη φύγει, πέταξε κοφτά, θα τα πούμε το βράδυ, και βγήκε, χωρίς να περιμένει απάντηση. Η Γιάννα στεκόταν στο παράθυρο με μια κούπα καφέ και νοερά ξαναπερνούσε τη συνάντηση που ερχόταν στο γραφείο του Κέντροβ. Σκεφτόταν τη Βέρα, πως θα αντιδρούσε στο επίσημο περιβάλλον του δικηγορικού γραφείου, αν θα φοβόταν, αν θα έκανε πίσω την τελευταία στιγμή. Το τηλέφωνο δονήθηκε. Άγνωστος αριθμός. Μόσχας. Σταθερό. Η Γιάννα Αλεξάνδροβνα Μερκουρίεβα. Ανδρική φωνή, επίσημη, με εκείνη την ιδιαίτερη, μετρημένη τονικότητα που έχουν οι άνθρωποι συνηθισμένοι να ανακοινώνουν δυσάρεστα και να το κάνουν χωρίς περιττά συναισθήματα. Ναι, σας καλούν από το δικαστικό τμήμα.
Έχει κατατεθεί σε βάρος σας αίτηση. Θα σας σταλεί επίσημη ειδοποίηση ταχυδρομικά, ωστόσο σας τηλεφωνώ εκ των προτέρων, καθώς ο ετών ζητά επίγουσα εξέταση. Ετών. Μερκουρίεφ Βίκτορ Αλεξάνδροβιτς. Η Γιάννα ακούμπησε την κούπα στο περβάζι. Ήσυχα, χωρίς ήχο. Τι αφορά η αίτηση? 3 σημεία. Πρώτο. Για την αναγνωρίση σας ως οικονομικά μη φερέγγυας και τον περιορισμό του δικαιώματός σας για αυτοτελή διάθεση περιουσίας. Δεύτερο. Για τη μεταβίβαση της πλήρους διαχείρισης της κοινής περιουσίας των ετούντα για την περίοδο της διαδικασίας. Τρίτο. Για προσωρινό περιορισμό των γονικών σας δικαιωμάτων λόγω υποτιθέμενης ψυχολογικής αστάθειας. Η Γιάννα σιώπησε για 1 δευτερόλεπτο. Ακριβώς όσο χρειαζόταν για να εντάξει όσα άκουσε σε ένα σύστημα και να καταλάβει τι σημαίνουν. «Σας ευχαριστώ για το τηλεφώνημα», είπε ήρεμα. «Θα λάβω την ειδοποίηση». Αντίο. Ακούμπησε το τηλέφωνο στο περβάζι δίπλα στην κούπα. Κοίταξε τον Πλάτωνα. Το αγόρι έτρωγε τον χυλό και κοίταζε εικόνες στο βιβλίο που είχε βάλει δίπλα στο πιάτο. Δεν είχε ακούσει τίποτα. Ή είχε ακούσει, αλλά δεν κατάλαβε. Η Γιάννα του ήταν ευγνώμων γαμαγιώτα, αυτό, για τη συγκέντρωσή του στα 7 του χρόνια στα δικά του πράγματα, που τώρα ήταν πραγματικό δώρο. Η Γιάννα πήρε το τηλέφωνο και έστειλε στον Κεντρόβ ένα μήνυμα. Ο Βίκτορ κατέθεσε στο δικαστήριο. 3 σημεία, αφαιρεγγιότητα, περιουσία, περιορισμός γονικών δικαιωμάτων. Τηλεφωνήστε όταν μπορείτε. Η απάντηση ήρθε σε 2 λεπτά. Πηγαίνω στο γραφείο. Θα είμαι εκεί στις 9. Ελάτε νωρίτερα από τις 11. Πριν από τη συνάντηση με τη Βέρα θα μιλήσουμε ξεχωριστά. Η Γιάννα πήγε τον Πλάτωνα στο σχολείο, τον συνόδευσε μέχρι την πόρτα, τον χτύπησε ελαφρά στον ώμο, περίμενε μέχρι να μπει. Έπειτα γύρισε στο αυτοκίνητο, κάθισε για μερικά δευτερόλεπτα με τα χέρια στο τιμόνι, κοιτάζοντας το κενό. Μετά έβαλε μπρος τη μηχανή και ξεκίνησε. Στο γραφείο του Κεντρόβ έφτασε στις 9 και 15. Ο δικηγόρος την υποδέχτηκε χωρίς περιττές εισαγωγές, πέρασε αμέσως στο θέμα. «Αυτό είναι ένα κλασικό προληπτικό χτύπημα», είπε, καθίζοντας απέναντί της και ανοίγοντας το λάπτοπ. «Προσπαθεί να πάρει θέση πρώτος, όσο εσείς ακόμα δεν προλάβατε να χτίσετε πλήρως τη γραμμή άμυνάς σας. Αν το δικαστήριο περιορίσει προσωρινά τα δικαιώματά σας επί της περιουσίας, εκείνος αποκτά ελευθερία κινήσεων με το σπίτι. Αν παράλληλα προσθεθεί και η ιστορία με τα γονικά δικαιώματα, ξοδεύετε χρόνο, νεύρα και οικονομικούς πόρους για να υπερασπιστείτε το παιδί, και όχι για να επιτεθείτε στο σχέδιό του. Αυτό είναι έξυπνο, θα σας το πω ειλικρινά. Ο υπολογισμός είναι σωστός. Τι έχει ως βάση για τα γονικά δικαιώματα?» ρώτησε η Γιάννα. Ο Κέντροφ πήρε από το γραφείο έναν φάκελο και τον άνοιξε. Έβαλε μπροστά στη Γιάννα ένα φύλλο. «Ορίστε. Αυτό το πήρα πριν από 1 ώρα μέσω συναδέλφων, το προκαταρκτικό περιεχόμενο της αίτησης. Επισυνάπτει η ιατρική βεβαίωση. Ιδιωτική ψυχιατρική κλινική. Η βεβαίωση έχει ημερομηνία της περασμένης εβδομάδας, δηλαδή εκδόθηκε ήδη αφού αρχίσατε να ενεργείτε. Σε αυτήν υποστηρίζεται ότι η Γιάννα Αλεξάνδροβνα Μερκουρίεβα παρουσιάζει ενδείξεις χρόνιας αγχώδους διαταραχής με στοιχεία παρανοϊκής σκέψης και χρειάζεται παρακολούθηση από ειδικό. Η Γιάννα πήρε το αντίγραφο της βεβαίωσης. Το διάβασε προσεκτικά από την πρώτη γραμμή μέχρι την τελευταία. Το όνομα της κλινικής της ήταν άγνωστο, κάπου στα περίχωρα. Η υπογραφή του γιατρού δυσανάγνωστη, σκόπιμα ή όχι. Η σφραγίδα στρογγυλή, όλα τυπικά σωστά. Το έγγραφο έδειχνε πιστικό ακριβώς τόσο, ώστε ένας δικαστής να το δεχτεί προς εξέταση. «Από πού το βρήκε αυτό?» ρώτησε, αν και η απάντηση ήδη σχηματιζόταν από μόνη της. «Το παρήγγειλε», είπε ο Κέντροφ χωρίς περιστροφές. Υπάρχουν κλινικές που εκδίδουν τέτοια έγγραφα χωρίς πραγματική εξέταση του ασθενούς. Με την αντίστοιχη αμοιβή. Αυτό είναι ξεχωριστό ποινικό αδίκημα, αλλά δεν είναι εύκολο να αποδειχθεί γρήγορα. Χρειάζεται έλεγχος της κλινικής, ανάκριση του προσωπικού. Γαμαγιώτα, αυτό η δική μας απάντηση είναι απλή και ταυτόχρονα ατσαλένια. Σήμερα κιόλας περνάτε ανεξάρτητη ψυχιατρική πραγματογνωμοσύνη σε κρατικό ίδρυμα. Έχω ήδη κανονίσει. Το Ινστιτούτο Σέρμπσκι δέχεται με παραπεμπτικό σε κατεπίγουσα διαδικασία όταν υπάρχει δικαστική διαφορά.
Θα πάτε εκεί αμέσως μετά τη συνάντησή μας με τη Βέρα. Εντάξει, είπε η Γιάννα. Τώρα τα υπόλοιπα. Για την αίτηση περί αφαιρεγγιότητας δεν έχει βάσεις. Είστε επίσημα εργαζόμενοι, δεν έχετε ληξιπρόθεσμες οφειλές στις υποχρεώσεις σας, και το δάνειο που φαίνεται στο όνομά σας ήδη αμφισβητείται στην τράπεζα. Σήμερα κιόλας καταθέτω αντιρρήσεις στο δικαστήριο. Για την περιουσία έχουμε ήδη επιβάλει απαγόρευση καταχωριστικών πράξεων από την Τρίτη, έτσι το σπίτι είναι πλήρως παγωμένο. Δεν θα μπορέσει να κάνει ούτε μία πράξη μη, αυτονομικά. Και τέταρτο. Σήμερα επίσημα κοινώ γραφολογική πραγματογνωμοσύνη της υπογραφής στο πληρεξούσιο. Αυτό θα πάρει μερικές ημέρες, αλλά το αποτέλεσμα θα είναι μονοσήμαντο, είτε η υπογραφή είναι δική σας είτε όχι. Τρίτη επιλογή δεν υπάρχει. Η Γιάννα άκουγε και ένευε. Ο Κέντροβ μιλούσε γρήγορα, καθαρά, χωρίς ούτε μία περιττή λέξη, ακριβώς όπως το χρειαζόταν τώρα. Ούτε παρηγοριά, ούτε συλλογισμοί για την αδικία της ζωής. Μόνο συγκεκριμένα βήματα. Στις 11 εμφανίστηκε η Βέρα. Ήρθε μόνη, χωρίς τον Αρτιόμ, ζήτησε από τη γειτόνισσα να καθίσει με το αγόρι. Φαινόταν χλωμή, αποπροσανατολισμένη, φαινόταν ότι και η νύχτα ήταν δύσκολη. Αλλά κρατιόταν. Όταν είδε τη Γιάννα στην αίθουσα αναμονής, για ένα δευτερόλεπτο σταμάτησε και ένευσε. Η Γιάννα ένευσε πίσω. Δεν υπήρχε ζεστασιά ανάμεσά τους, αλλά υπήρχε κοινή κατανόηση της κατάστασης. Στο γραφείο του Κέντροβ κάθονταν δίπλα-δίπλα, όχι απέναντι η μία από την άλλη, όπως χθες στην κουζίνα, αλλά στην ίδια πλευρά του τραπεζιού. Η Βέρα έδωσε στον δικηγόρο το τηλέφωνο με τη συνομιλία. Ο Κέντροβ διάβαζε σιωπηλά, χωρίς βιασύνη, έβγαζε φωτογραφίες των σελίδων. Κάποιες φορές ζητούσε να διευκρινιστεί η ημερομηνία ή το πλαίσιο ενός συγκεκριμένου μηνύματος. «Αυτό εδώ», είπε, και γύρισε το τηλέφωνο με την οθόνη προς τη Βέρα. «Όταν όλα τελειώσουν, θα μπορέσουμε να ξεκινήσουμε από λευκό χαρτί. Το ζήτημα με το σπίτι λύνεται». Σας εξηγούσε τι ακριβώς σημαίνει ότι το ζήτημα με το σπίτι λύνεται. Έλεγε ότι το σπίτι είναι στο όνομά του, αλλά υπάρχουν κάποιες τυπικότητες με την πρώην γυναίκα, απάντησε η Βέρα. Ότι είναι θέμα χρόνου και χαρτιών. Και η φράση «όταν όλα τελειώσουν» διευκρίνιζε τι ακριβώς πρέπει να τελειώσει. Η Βέρα σώπασε, μάζευε τις σκέψεις της ή το θάρρος της, δεν ήταν σαφές. Έλεγε ότι όταν κλείσει το ζήτημα με την περιουσία, θα καταχωρήσουμε τη σχέση μας επίσημα. Το καταλάβαινα αυτό ως, θα τακτοποιήσει τη νομική πλευρά της διανομής περιουσίας, ότι απέμενε μόνο να υπογραφούν κάποια χαρτιά. Είστε έτοιμοι να το επιβεβαιώσετε αυτό στο πρακτικό της κατάθεσης στον ανακριτή? Ναι, είπε η Βέρα. Σταθερά, χωρίς δισταγμό. Είμαι έτοιμη, ο Κέντροβ ένευσε και έκλεισε το μπλοκ. Καλά. Ο ανακριτής οικονομικών εγκλημάτων Γκριγκόρη Κουλάγκιν θα επικοινωνήσει μαζί σας τις επόμενες ημέρες. Θα τον ενημερώσω για την ετοιμότητά σας να συνεργαστείτε. Η συνομιλία σας είναι το βασικό αποδεικτικό στοιχείο της πρόθεσης. Μην σβήσετε τίποτα, κάντε εφεδρικό αντίγραφο σε άλλη συσκευή σήμερα κιόλας. Για παν ενδεχόμενο, εκτυπώστε τα πιο σημαντικά αποσπάσματα και φυλάξτε τα σε έντυπη μορφή. Αφού η Βέρα έφυγε, η Γιάννα έμεινε στο γραφείο για λίγα ακόμα λεπτά. «Ξέρει ότι κάνω κάτι», είπε στον Κέντροβ. «Αλλιώς δεν θα κατέθετε στο δικαστήριο τόσο γρήγορα, μέσα σε 2 μέρες, σχεδόν σίγουρα», συμφώνησε ο Κέντροβ. Είτε η τράπεζα τον ενημέρωσε έμεσα μέσω κοινού συστήματος, είτε ο συμβολεογράφος, αν και αυτό θα ήταν παράβαση. Είτε ένιωσε την αλλαγή στη συμπεριφορά σας στο σπίτι, έχετε αλλάξει κάπως τις τελευταίες μέρες. Η Γιάννα το σκέφτηκε ειλικρινά. Μιλούσα λιγότερο. Αλλά πάντα ήμουν ολιγόλογη μαζί του, το ξέρει αυτό. Για έναν άνθρωπο που έχει συνηθίσει να ελέγχει τον χώρο γύρω του, ακόμα και μια ανεπαίσθητη αλλαγή είναι σήμα. Ο Κέντροβ έκλεισε τον φάκελο. Να είστε έτοιμοι, η πίεση θα αυξηθεί. Ίσως προσπαθήσει να μιλήσει μαζί σας απευθείας, να μάθει τι ξέρετε και πόσο έχετε προχωρήσει. Μην επιβεβαιώσετε τίποτα, μην αρνηθείτε τίποτα. Κάθε σημαντική συζήτηση μαζί του μόνο παρουσία μαρτύρων ή καταγράψτε την σε ηχογράφηση. Αυτό είναι νόμιμο υπό την προϋπόθεση ότι εσείς οι ίδια είστε συμμετέχουσα στη συνομιλία. Καταλαβαίνω, είπε η Γιάννα. Και ήδη στην έξοδο πρόσθεσε, θα αγοράσω συσκευή ηχογράφησης στο δρόμο.
Το Ινστιτούτο Σέρμπσκι την δέχτηκε στις 2,5. 2 ώρες εξέτασης, τυπικά ψυχοδιαγνωστικά τεστ, δομημένη συνέντευξη, συμπλήρωση ερωτηματολογίων με μερικές μεθόδους. Η γιατρός, ηλικιωμένη γυναίκα, με χαμηλή φωνή και τον τρόπο να ακούει την απάντηση μέχρι τέλους χωρίς να διακόπτει, ούτε μία φορά δεν έδειξε τι σκέφτεται στη διαδικασία. Απλώς ρωτούσε, παρατηρούσε και έκανε σημειώσεις στον φάκελο. Το πόρισμα το έδωσαν 1 ώρα μετά την ολοκλήρωση της εξέτασης. Η Γιάννα το διάβαζε καθισμένη στον διάδρομο σε μια σκληρή πλαστική καρέκλα. Δεν διαπιστώθηκαν ψυχικές διαταραχές. Ψυχικά υγιής. Η συναισθηματική κατάσταση αντιστοιχεί σε αντιδραστικό φυσιολογικό επίπεδο λαμβάνοντας υπόψη την τρέχουσα στρεσογόνο κατάσταση. Δεν εντοπίστηκαν ενδείξεις παρανοϊκής σκέψης, αγχώδους διαταραχής και άλλων παθολογικών καταστάσεων. Φωτογράφησε το έγγραφο και το έστειλε στον Κεντρόβ. Εκείνος απάντησε αμέσως. Άριστα. Η ιδιωτική βεβαίωση του Βίκτορ, χαρτί. Η κρατική πραγματογνωμοσύνη, επιχείρημα στο δικαστήριο. Η Γιάννα γύρισε σπίτι στις 5 το απόγευμα. Ο Πλάτωνας ήταν ήδη στο σπίτι, τον είχε πάρει από το σχολείο η μαμά της Γιάννας και τον είχε φέρει πίσω. Το αγόρι καθόταν στο σαλόνι πάνω στο χαλί και έφτιαχνε ένα μεγάλο σετ κατασκευών. Η γιαγιά ασχολούνταν στην κουζίνα, είχε βράσει σούπα, είχε βάλει το βραστήρα, είχε κόψει ψωμί. Η Γιάννα την αγκάλιασε δίπλα στην κουζίνα, σύντομα, σιωπηλά, βυθίζοντας το πρόσωπό της στον ώμο της. Η μαμά της τη χάιδεψε στην πλάτη και δεν ρώτησε τίποτα. Ήξερε να σωπαίνει ακριβώς όταν ήταν πιο αναγκαίο. Ο Βίκτορ γύρισε στις 7:30. Μπήκε, έβγαλε τα παπούτσια του, κρέμασε το σακάκι στο γαντζάκι στον προθάλαμο. Όλες οι κινήσεις του ήταν συνηθισμένες, ήρεμες, σαν ανθρώπου του οποίου η μέρα πέρασε σε κανονικό ρυθμό. Είδε την πεθερά στην κουζίνα, σήκωσε ελαφρά το φρύδι, αλλά δεν είπε τίποτα. Κάθισε να δειπνήσει, ήταν ευγενικός, επένεσε τη σούπα, ρώτησε τον Πλάτωνα για το σχολείο. Όλα, όπως συνήθως. Σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Σαν να μην είχε καταθέσει το πρωί αίτηση στο δικαστήριο, με 3 σημεία εναντίον της ίδιας του της γυναίκας. Η Γιάννα τον παρατηρούσε και σκεφτόταν, να ποια είναι η πραγματική του δύναμη. Ούτε τα χρήματα, ούτε οι διασυνδέσεις, ούτε τα σχέδια. Η ψυχραιμία. Η ικανότητα να κάθεται στο ίδιο τραπέζι με τον άνθρωπο εναντίον του οποίου μόλις πυροβόλησε και να τρώει σούπα, με την όψη ανθρώπου που έχει τα πάντα υπό έλεγχο. Όταν η μαμά έφυγε και ο Πλάτωνας κοιμήθηκε, ο Βίκτορ μπήκε στην κουζίνα, όπου η Γιάννα έπλαινε τα πιάτα, και στάθηκε στο άνοιγμα της πόρτας. Σιώπησε περίπου 3 δευτερόλεπτα, η Γιάννα ένιωθε το βλέμμα του στην πλάτη της. «Θα έπρεπε να σε είχαν καλέσει σήμερα», είπε επιτέλους. «Από το δικαστήριο». Η Γιάννα δεν γύρισε. Συνέχισε να πλένει το πιάτο μεθοδικά, με κυκλικές κινήσεις. «Με κάλεσαν». «Θέλω να καταλάβεις», συνέχισε ο Βίκτορ με τη φωνή ανθρώπου που εξηγεί το προφανές σε ένα πεισματάρικο παιδί. «Αυτό δεν είναι επίθεση. Είναι προστασία των συμφερόντων μου και των συμφερόντων του Πλάτωνα. Έχεις ασταθή κατάσταση τον τελευταίο καιρό. Το ξέρεις κι εσύ. Το κάνω για τον γιο». Η Γιάννα έβαλε το πιάτο στο στραγγιστήρι. Πήρε το επόμενο. Ακόμη δεν γύρισε. «Εντάξει, Βίκτορ», είπε, «παύση, μακρά. Αυτό είναι όλο που θέλεις να πεις». Στη φωνή του εμφανίστηκε μια γνωστή νότα, μια ελαφριά ενόχληση επειδή η αντίδραση δεν ήταν αυτή που περίμεναν. Είχε συνηθίσει σε άλλο, σε ερωτήσεις, σε σύγχυση, σε προσπάθειες να τσακωθεί ή να δικαιολογηθεί. Η ψυχραιμία της τον εκνεύριζε, και αυτό ήταν ακριβώς όμικρον με τόνο, τι επιδίωκε η Γιάννα. «Προς το παρόν, ναι», απάντησε. Ο Βίκτορ στάθηκε στο άνοιγμα για μερικά δευτερόλεπτα ακόμα. Έπειτα, χωρίς να προσθέσει λέξη, πήγε στο γραφείο και έκλεισε την πόρτα πίσω του. Η Γιάννα περίμενε μέχρι να σβήσουν τα βήματά του. Μετά έβγαλε από την τσέπη ένα μικρό καταγραφικό, στο μέγεθος USB, που το είχε αγοράσει οδόν προς τον Κεντρόβ, και πάτησε stop. Στην οθόνη εμφανίστηκε 42 δευτερόλεπτα. Η φωνή του Βίκτορ, καθαρή, σίγουρη, χωρίς ίχνος αμφιβολίας. «Θέλω να καταλάβεις. Αυτό δεν είναι επίθεση. Είναι προστασία των συμφερόντων μου.
Η Γιάννα σύνδεσε το καταγραφικό στο τηλέφωνο και έστειλε το αρχείο στον Κέντροβ με ένα σύντομο μήνυμα: «Σήμερα το βράδυ. Στο σπίτι». Αυτός ξεκίνησε τη συζήτηση μόνος του. Η απάντηση ήρθε γρήγορα: «Κρατήστε το πρωτότυπο. Θα χρειαστεί». Η Γιάννα έβαλε το καταγραφικό στην τσέπη, σκούπισε τα χέρια της με την πετσέτα και έσβησε το φως στην κουζίνα. Έξω από το παράθυρο έπεφτε ένα ζεστό βράδυ. Στον κήπο μύριζε χορτάρι. Στο σπίτι υπήρχε σιωπή, εκείνη η ιδιαίτερη σιωπή που υπάρχει όταν το παιδί έχει ήδη κοιμηθεί, ενώ οι ενήλικες δεν έχουν ακόμα πει ο ένας τον άλλον όλα όσα σκοπεύουν να πούν. Ο Βίκτορ καθόταν στο γραφείο πίσω από κλειστή πόρτα και, όπως φαίνεται, ήταν βέβαιος ότι ελέγχει την κατάσταση. Ότι η γυναίκα του είναι τρομαγμένη. Ότι το δικαστήριο, η βεβαίωση και η πίεση κάνουν τη δουλειά τους. Έκανε λάθος. Αλλά προς το παρόν το ήξεραν μόνο δύο, η Γιάννα και ο Μάρκ Κέντροβ. Το τηλεφώνημα από τον ανακριτή Κουλάγκιν ήρθε την Πέμπτη. Στις 9:30 το πρωί. Ο Γκριγκόρι Κουλάγκιν συστήθηκε σύντομα, επώνυμο, ιδιότητα, τμήμα οικονομικών εγκλημάτων, και πέρασε αμέσως στο θέμα. Η φωνή του ήταν χαμηλή, χωρίς περιττές τονικότητες, σαν ανθρώπου που εδώ και καιρό έχει πάψει να εκπλήσεται με το τι κάνουν οι άνθρωποι ο ένας τον άλλον για χρήματα και για ένα ήρεμο μέλλον, που το ζωγραφίζουν οι ίδιοι στο μυαλό τους. Γιάννα Αλεξάνδροβνα, μελέτησα το υλικό της καταγγελίας σας. Θέλω να σας συναντήσω σήμερα, αν είστε έτοιμοι. Υπάρχουν ερωτήματα που είναι καλύτερο να συζητηθούν από κοντά, όχι τηλεφωνικά. Έτοιμη, είπε η Γιάννα. Πότε και πού? Στις 2 το μεσημέρι. Θα σας στείλω τη διεύθυνση. Η διεύθυνση ήρθε σε 1 λεπτό. Η Γιάννα την προώθησε στον Κέντροβ. Εκείνος απάντησε ότι θα είναι διαθέσιμος και, αν χρειαστεί η παρουσία του στη συζήτηση, θα έρθει αμέσως. Η Γιάννα του έγραψε ως απάντηση: «Προς το παρόν θα τα καταφέρω μόνη μου». Μέχρι τη συνάντηση απέμεναν 4 ώρες. Η Γιάννα τις χρησιμοποίησε με σύνεση. Ταξινόμησε και συστηματοποίησε όλες τις φωτογραφίες των εγγράφων από την κρύπτη, τις τύπωσε στον εκτυπωτή σε καλή ποιότητα, τις έβαλε με χρονολογική σειρά σε διαφανείς θήκες. Διαμέρισμα. Πληρεξούσιο. Δανειακή σύμβαση. Ασφαλιστήριο. Ακριβώς με αυτή τη σειρά ο Βίκτορ έχτιζε το σχέδιο. Πρώτα εξασφάλισε τη νέα φωλιά, μετά ασχολήθηκε με την παλιά. Δίπλα στα έγγραφα, η Γιάννα έβαλε το πόρισμα από το Ινστιτούτο Σέρψκι και αντίγραφο της αίτησής της στην τράπεζα. Ο φάκελος βγήκε βαρύς. Η Γιάννα τον κοιτούσε και σκεφτόταν ότι πριν από 1 χρόνο, όταν όλα αυτά γίνονταν, δεν ήξερε τίποτα. Ζούσε στο ίδιο σπίτι, μαγείρευε δείπνο, πήγαινε τον Πλάτωνο στο σχολείο, και δεν υποψιαζόταν ότι μέσα στον τοίχο του γραφείου βρισκόταν ένα τακτοποιημένο σχέδιο της οικονομικής της καταστροφής. Υπέγραφε έντυπα που ο άντρας της έφερνε στο σπίτι, χωρίς να τα διαβάζει, επειδή τον εμπιστευόταν. Επειδή θεωρούσε ότι δεν υπήρχε ούτε ένας λόγος να μην τον εμπιστευτεί. Ο Κουλάγκιν ήταν άντρας περίπου 47 ετών, μεγαλός όμως, με κοντοκουρεμένη σκούρα γενιάδα και ήρεμο βλέμμα ανθρώπου που δεν χρειάζεται να αποδείξει τίποτα σε κανέναν. Το γραφείο του ήταν μικρό, χωρίς περιττές διακοσμήσεις. Ένα γραφείο, 2 καρέκλες για επισκέπτες, ένα χρηματοκιβώτιο στον τοίχο, ένας πίνακας με κάποιες διαγράμματα. Πήρε τον φάκελο, το ξεφύλισε χωρίς βιασύνη, με εκείνη την επαγγελματική θεμελιωτικότητα που ξεχωρίζει τους ανθρώπους που ξέρουν να διαβάζουν έγγραφα πραγματικά, όχι διαγώνια, αλλά μπαίνοντας σε κάθε λεπτομέρεια. Στο ασφαλιστήριο στάθηκε περισσότερο όλα, το ξαναδιάβασε 2 φορές, μετά το άφησε στην άκρη. Μόνοι σας σκεφτήκατε να τα συστηματοποιήσετε κατά ημερομηνίες? Ρώτησε χωρίς να σηκώσει το βλέμμα από το φάκελο. Είμαι λογίστρια, απάντησε η Γιάννα. Έχω συνηθίσει να δουλεύω με τη χρονολογία των εγγράφων. Η ημερομηνία είναι πάντα πρόθεση. Ο Κουλάγκιν ένευσε. Καλά, τότε κατευθείαν στην ουσία. Τη γραφολογική πραγματογνωμοσύνη για το πληρεξούσιο την ξεκινήσαμε χθες το βράδυ. Ο δικηγόρος σας έδωσε δείγματα του γραφικού σας χαρακτήρα. Το αποτέλεσμα θα είναι σε 3-4 μέρες. Για τη διεύθυνση IP της έκδοσης του δανείου στείλαμε έτοιμα στην τράπεζα στο πλαίσιο των ανακριτικών ενεργειών. Η τράπεζα υποχρεούται να απαντήσει μέσα σε 2 εργάσιμες ημέρες. Αυτά είναι τα 2 βασικά σημεία από τα οποία θα ξεκινήσουν όλα τα υπόλοιπα. Τι περιμένετε να βρείτε στη διεύθυνση IP? Ρώτησε η Γιάννα. Αν η διεύθυνση συμπέσει με το γραφείο του άντρα σας ή με το οικιακό του δίκτυο, αυτό είναι άμεση απόδειξη ποιος ακριβώς εξέδωσε το δάνειο. Τα τεχνικά δεδομένα δεν λένε ψέματα. Σε αντίθεση με τους ανθρώπους. Το είπε χωρίς ηρωνία, εντελώς ήρεμα, όπως λένε ένα αξίωμα.
Επίσης, χρειάζομαι έγγραφα που να επιβεβαιώνουν την απουσία σας από την πόλη στις 22 Απριλίου του περασμένου έτους. Εισιτήρια, αποδείξεις, οτιδήποτε με ημερομηνία και το όνομά σας. Έχω ετοιμάσει, είπε η Γιάννα και έβγαλε από την τσάντα έναν ξεχωριστό φάκελο. Απόδειξη από φαρμακείο σε εκείνη την πόλη με ημερομηνία, εκτύπωση κλήσεων από τον αριθμό μου για εκείνη τη μέρα, όλες οι εισερχόμενες και εξερχόμενες με γεωεντοπισμό του παρόχου. Ο Κουλάγκιν πήρε το φάκελο, κοίταξε μέσα και για πρώτη φορά σε όλη τη συζήτηση σήκωσε λίγο το φρύδι. Αυτό το μαζέψατε εσείς? Ναι, είπε η Γιάννα. Ο ανακριτής την κοίταξε λίγο περισσότερο τόσο συνήθως κοιτάζουν τους επισκέπτες. Έπειτα έβαλε τον φάκελο στον φάκελο της υπόθεσης και τον έκλεισε. Με τη Βέρα Ριάπτσεβα θα συναντηθώ αύριο. Ο δικηγόρος σας την έχει ήδη προειδοποιήσει. Υπάρχει ακόμα ένα σημείο. Το ασφαλιστήριο συμβόλαιο. Θυμάστε αν υπογράψατε οποιαδήποτε έγγραφα ασφαλιστικής εταιρείας τα τελευταία 2 χρόνια. Η Γιάννα σκέφτηκε, ειλικρινά, χωρίς βιασύνη. Πριν από 2 χρόνια ανανεώναμε την ασφάλεια του αυτοκινήτου. Ο Βίκτορ ασχολήθηκε ο ίδιος με αυτό, εγώ μόνο υπέγραψα μερικά έντυπα που έφερε στο σπίτι. Είπε ότι ήταν τα τυπικά έγγραφα της ασφάλισης αυτοκινήτου. Υπέγραψα, χωρίς να διαβάσω. Ο Κουλάγκιν έγνεψε αργά. Καταλαβαίνω. Άρα, ανάμεσα σε αυτά τα έντυπα θα μπορούσε να βρίσκεται και συμβόλαιο ασφάλισης ζωής. Ο άνθρωπος υπογράφει ένα πακέτο εγγράφων χωρίς να κοιτάξει. Κλασικό και πολύ διαδεδομένο σχήμα. Θα ζητήσουμε στοιχεία από την ασφαλιστική εταιρεία και θα διαπιστώσουμε με ποιον ακριβώς τρόπο υπογράφηκε το συμβόλαιο. Η Γιάννα πήγαινε στο σπίτι και σκεφτόταν εκείνη τη στίβα εντύπων από πριν 2 χρόνια. Ο Βίκτορ τα έβαλε μπροστά της στο τραπέζι της κουζίνας, της έδωσε ένα στυλό, είπε, υπόγραψε εδώ και εδώ. Εκείνη υπέγραψε, χωρίς να διαβάσει. Εμπιστευόταν. Ακριβώς σε αυτό υπολόγιζε και εκείνος, στην εμπιστοσύνη που είχε καλλιεργηθεί με τα χρόνια και που είχε γίνει για αυτόν εργαλείο. Τα επόμενα 2-24 ώρα κυλούσαν αργά. Ο Βίκτορ στο σπίτι φερόταν επιδεικτικά ήρεμα, δεν ανέφερε το δικαστήριο, δεν έκανε ερωτήσεις, δεν προσπαθούσε πια να μιλήσει για την ασταθή κατάστασή της. Ερχόταν, έτρωγε βραδινό, έφευγε στο γραφείο. Η Γιάννα τον παρατηρούσε και καταλάβαινε, εκείνος περιμένει. Είναι βέβαιος ότι ο χρόνος δουλεύει υπέρ του. Ότι η γυναίκα είναι φοβισμένη και σιγά σιγά υποχωρεί υπό την πίεση. Έκανε λάθος, αλλά ακόμα δεν το ήξερε. Ο Πλάτων αυτές τις μέρες ήταν ήσυχος. Τα παιδιά νιώθουν την ένταση στο σπίτι νωρίτερα το όμικρον με τόνο, τι προλαβαίνουν οι ενήλικες να τη συνειδητοποιήσουν. Τα βράδια η Γιάννα του διάβαζε δυνατά. Είχαν φτάσει στη μέση ενός μεγάλου βιβλίου για περιπέτειες, που είχαν αρχίσει πριν από 1 μήνα. Ο Πλάτων άκουγε προσεκτικά, καμιά φορά έκανε ερωτήσεις για την πλοκή, καμιά φορά αποκοιμιόταν ακριβώς στη διάρκεια της ανάγνωσης, ήσυχα, με το βιβλίο δίπλα. Η Γιάννα τον σκέπαζε με την κουβέρτα και καθόταν ακόμα λίγα λεπτά στο σκοτάδι, ακούγοντας την ήρεμη αναπνοή του. Σκεφτόταν ότι αυτό το αγόρι αξίζει ένα κανονικό σπίτι. Όχι ένα που κάποιος προσπαθεί να του το πάρει με ένα πλαστό χαρτί. Το Σάββατο το πρωί, όταν η Γιάννα έτρωγε πρωινό μόνη, ο Βίκτορ είχε φύγει νωρίς, ο Πλάτων ακόμα κοιμόταν. Τηλεφώνησε ο Κέντροβ. Υπάρχουν αποτελέσματα. Ελάτε. Ήταν στο γραφείο μέσα σε 40 λεπτά. Ο Κέντροβ τη συνάντησε στην είσοδο, κάτι που ήταν ασυνήθιστο, συνήθως την περίμενε στο γραφείο. Από το πρόσωπο του η Γιάννα κατάλαβε πριν ακόμα ανοίξει το στόμα του. Τα αποτελέσματα ήταν ακριβώς αυτά που χρειάζονταν. Πέρασαν στο γραφείο. Πάνω στο τραπέζι υπήρχαν 2 έγγραφα, το καθένα σε ξεχωριστό φάκελο. Το πρώτο, το πόρισμα γραφολογικής πραγματογνωμοσύνης. Η Γιάννα το πήρε και διάβασε τη φράση κλειδί υπογραμμισμένη με μαρκαδόρο. Η υπογραφή στο πληρεξούσιο της 22 Απριλίου δεν έχει τεθεί από την Γιάννα Αλεξάνδροβνα Μερκούριεβα, αλλά από άλλο πρόσωπο με σκόπιμη απομίμηση της γραφής της. Το δεύτερο, η απάντηση της τράπεζας για τη διεύθυνση IP. Η ηλεκτρονική υπογραφή κατά την έκδοση του δανείου δημιουργήθηκε από διεύθυνση IP καταχωρισμένη σε νομικό πρόσωπο, την ΕΠΕ, Mercury Trade, μία από τις εταιρείες του Βίκτορ. Γραφείο στην οδό Νοβοκουσνέτσκαγια. Η ημερομηνία και η ώρα της έκδοσης συνέπιπταν με εργάσιμη ημέρα, όταν ο Βίκτορ, σύμφωνα με το επαγγελματικό του ημερολόγιο, βρισκόταν ακριβώς εκεί.
Η Γιάννα άφησε και τα δύο έγγραφα στο τραπέζι και σιώπησε για μερικά δευτερόλεπτα. Έξω από το παράθυρο του γραφείου ήταν ένα φωτεινό πρωινό. Ο ήλιος έπεφτε πάνω στη στίβα των χαρτιών, τα έκανε σχεδόν επίσημα. «Αρκεί αυτό?» ρώτησε. «Και με το παραπάνω?» είπε ο Κέντροβ. «Η υπογραφή δεν είναι δική σας. Το πληρεξούσιο είναι νομικά άκυρο. Όλες οι πράξεις που βασίζονται σε αυτό καταρρέουν. Το δάνειο εκδόθηκε από τον εργασιακό του υπολογιστή. Πρόκειται για απάτη με χρήση προσωπικών δεδομένων. Το άρθρο είναι ξεκάθαρο. Συν οι καταθέσεις της Βέρα, συν η αλληλογραφία, συν η δική σας ηχογράφηση της συνομιλίας με τον Βίκτορ, συν το πόρισμα του Ινστιτούτου Σέρμπσκι, που αντικρούει πλήρως τη ψεύτικη ιδιωτική βεβαίωση. Ο Κουλάγκιν ήδη το ξέρει. Του έστειλα τα υλικά πριν από μισή ώρα. Σήμερα καταθέτει αίτημα για την κίνηση ποινικής δίωξης. Η ποινική υπόθεση κινήθηκε την ίδια μέρα, μέχρι το βράδυ του Σαββάτου. Ο Κουλάγκιν δούλευε γρήγορα. Ο Κέντροβ αργότερα θα πει στη Γιάννα ότι ο ανακριτής έχει επαγγελματική δυσανεξία προς τα σχήματα που μένουν ατιμόρυτα. 20 χρόνια στο τμήμα οικονομικών εγκλημάτων κάνουν έναν άνθρωπο ιδιαίτερου τύπου. Από εκείνους που ξέρουν να βλέπουν πίσω από τους αριθμούς της προθέσεις και πίσω από τα έγγραφα. Τον άνθρωπο που τα υπέγραψε ή ανάγκασε κάποιον άλλον να τα υπογράψει. Στον Βίκτορ απαγγέλθηκαν κατηγορίες το πρωί της Κυριακής. Η Γιάννα το έμαθε από τον Κέντροβ. Τηλεφώνησε στις 9, σύντομα. Ο Κουλάγκιν έκανε τη σύλληψη. Ο Βίκτορ είναι στον ανακριτή. Του απαγγέλουν κατηγορίες βάσει 4 άρθρων: απάτη, πλαστογράφηση εγγράφων, παράνομη λήψη δανείου, απόπειρα παράνομης εκποίησης περιουσίας. Η Γιάννα στεκόταν στο παράθυρο της κουζίνας με το τηλέφωνο στο χέρι. Πίσω από το τζάμι ήταν ο κήπος, οι μυλιές σε πλήρη ανθοφορία, το γρασίδι, ο φωτεινός πρωινός ουρανός. Στο σπίτι ήταν ήσυχα. Ο Πλάτων κοιμόταν. «Και τώρα τι?» ρώτησε εκείνη. «Τώρα δικαστήριο. Αλλά βρίσκεστε σε ισχυρή θέση. Το σπίτι θα διατηρηθεί. Το πληρεξούσιο έχει αναγνωριστεί ως άκυρο. Όλες οι πράξεις που βασίζονται σε αυτό ακυρώνονται. Η τράπεζα θα αφαιρέσει από πάνω σας το δάνειο μετά την απόφαση στην ποινική υπόθεση. Η δήλωση του Βίκτορ για την ανικανότητά σας και τα γονικά δικαιώματα το δικαστήριο θα την απορρίψει. Είναι χτισμένη πάνω σε ψεύτικη βεβαίωση, που τώρα η ίδια αποτελεί απόδειξη δόλου στην υπόθεση εναντίον του». «Και η Βέρα?» ρώτησε η Γιάννα. Η Βέρα κατέθεσε την Παρασκευή. Πλήρως, καθαρά, λεπτομερώς. Επιβεβαίωσε όλα όσα σας έλεγε στην κουζίνα. Ο Κέντροφ σιώπησε για ένα δευτερόλεπτο. «Είναι δυνατή γυναίκα, όπως αποδείχτηκε». «Ναι», συμφώνησε η Γιάννα. «Αποδείχτηκε». Αποχαιρέτησαν. Η Γιάννα έβαλε το τηλέφωνο στην άκρη και στάθηκε ακόμα πολλή ώρα στο παράθυρο, κοιτάζοντας τον κήπο. 2 εβδομάδες μετά, ο συμβολεογράφος Σουμαρόκοφ παρουσία του ανακριτή ακύρωσε επίσημα το πληρεξούσιο. Η εγγραφή στο Μητρό σημειώθηκε ως άκυρη, εκδοθήσα με κατάφορη παραβίαση της διαδικασίας. Κατά την πορεία της έρευνας αποκαλύφθηκε ότι ο Βίκτορ βρήκε μια παρόμοια γυναίκα, η οποία για πολύ καιρό εξασκούνταν να κάνει την υπογραφή όπως της Γιάννα, και την παρουσίασε ως σύζυγο. Κατασκεύασε αντίγραφο του διαβατηρίου της, προσλαμβάνοντας ύποπτα άτομα. Και ο συμβολεογράφος δεν υποψιάστηκε την αντικατάσταση. Η τράπεζα πάγωσε τη δανειακή σύμβαση και με επίσημη επιστολή ενημέρωσε τη Γιάννα ότι δεν έχει αξιώσεις εναντίον της και όλοι οι δεδουλευμένοι τόκοι θα ακυρωθούν. Στα μέσα του επόμενου μήνα το δικαστήριο απέρριψε και τα 3 σημεία της αίτησης του Βίκτορ. Η ψεύτικη ψυχιατρική βεβαίωση εντάχθηκε στην ποινική δικογραφία ως ξεχωριστό αποδεικτικό στοιχείο δόλου. Η ιδιωτική κλινική που την εξέδωσε μπήκε σε έλεγχο της έρευνας. Την τελευταία μέρα του ίδιου μήνα η Γιάννα κάλεσε εργάτες. Το κρυφό σημείο στον τοίχο του γραφείου το έκλεισαν μέσα σε μισή ημέρα. Πρώτα αποξύλωσαν το μεταλλικό κουτί, μετά σοβάτισαν την κόγχη, μετά έβαψαν στο ίδιο ανοιχτό γκρι χρώμα, όπως και ο υπόλοιπος τοίχος. Τον πίνακα με το ποτάμι και το χωράφι, που ο Βίκτορ είχε κρεμάσει πριν από έναν χρόνο, κρύβοντας την κρύπτη, η Γιάννα τον ανέβασε στη σοφίτα, χωρίς τύψεις. Στη θέση του κρέμασε ένα σχέδιο του Πλάτωνα σε κορνίζα, εκείνο το ίδιο, με τη φιγούρα και τα χέρια απλωμένα διάπλατα, που έμοιαζαν με κλαδιά δέντρου,
και μια μικρή φιγούρα με σακίδιο δίπλα. Το αγόρι το είδε το βράδυ, όταν μπήκε στο γραφείο, και στάθηκε πολλή ώρα με το κεφάλι ψηλά, κοιτάζοντας το σχέδιό του στον τοίχο. «Γιατί το κρέμασες εδώ?» ρώτησε τελικά. «Επειδή μου αρέσει», είπε η Γιάννα. «Και επειδή εδώ είναι η θέση του». Ο Πλάτων σκέφτηκε ένα δευτερόλεπτο, μετά έγνεψε με το ύφος ανθρώπου που δέχτηκε την εξήγηση και τη θεώρησε επαρκή. Μετά πήρε από το τραπέζι ένα μολύβι και πήγε να συνεχίσει να ζωγραφίζει, στο δωμάτιό του, όπου είχε ακόμα πολλά ανολοκλήρωτα φύλλα. Η Γιάννα βγήκε από το γραφείο και έκλεισε την πόρτα. Η κρύπτη δεν υπήρχε πια. Το σχήμα δεν υπήρχε πια. Το σπίτι παρέμεινε, ο γιος παρέμεινε, η σιωπή παρέμεινε, η ίδια η σιωπή στην οποία κάποτε φυλάσσονταν τα μυστικά των άλλων ανθρώπων, αλλά τώρα τίποτα δεν έχει απομείνει. Ο άνθρωπος που στείνει παγίδα για κάποιον άλλον, σπάνια σκέφτεται ότι μπορεί και ο ίδιος να πέσει μέσα της. Ο Βίκτορ ήταν υπολογιστικός και ψυχρός. Αλλά υποτίμησε ένα πράγμα, τη γυναίκα που ποτέ δεν φωνάζει. Είναι ιδιαίτερα επικίνδυνο να την περνάς για γυναίκα που δεν ακούει.